Κυρίες και κύριοι, καλό βράδυ. Όλη η Ελλάδα απεργεί σήμερα. Εργαζόμενοι, άνεργοι και συνταξιούχοι βγήκαν στους δρόμους και βροντοφώναξαν ως εδώ δεν πάει άλλο. Οι δημοσιογράφοι, να θυμίσουμε ότι απεργήσαμε χθες και ορθώς το κάναμε, προκειμένου να καλύψουμε τις απεργιακές κινητοποιήσεις, τις διαδηλώσεις, τις πορείες και τις υπόλοιπες εκδηλώσεις, που ήταν όλες, πρέπει να πούμε, στο κόκκινο. Σε αυτό το σημείο να αναφέρουμε ότι μετά το τέλος της εκπομπής θα μεταδοθούν όλα τα απεργιακά ρεπορτάζ από κάθε γωνιά της Δυτικής Μακεδονίας. Στην εκπομπή μας τώρα και στο κόκκινο, στην απόψινή μας συνάντηση, έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τον πρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητήριου Ελλάδος, τμήμα Δυτικής Μακεδονίας, τον κύριο Δημήτρη Μαυροματίδη. Έχουμε πολλά και ενδιαφέροντα να πούμε, καθώς οι μηχανικοί συνεχίζουν τις απεργιακές κινητοποιήσεις και πρωταγωνίστησαν και σήμερα στην απεργία. Κύριε Μαυροματίδη, κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα που είστε αυτό το βράδυ κοντά μας. Και εμείς ευχαριστούμε για το βήμα, για να μπορέσουμε να πληροφορήσουμε καλύτερα και τους συναδέλφους, αλλά και γενικότερα τους πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας για τις δραστηριότητές μας. Και θα ξεκινήσουμε βέβαια από την απεργία, άλλωστε είναι το θέμα της ημέρας, μαζική συμμετοχή από όλες τις κοινωνικές ομάδες, αγώνας δυναμικός. Η συμμετοχή των μηχανικών, έχετε κάποια στοιχεία, κύριε Πρόεδρε, να μας δώσετε και σε επίπεδο Δυτικής Μακεδονίας και πανελλαδικά? Τα στοιχεία, όπως γνωρίζετε, στην απεργία, στις απεργίες γενικότερα, τα βλέπουμε την επόμενη μέρα. Αλλά μπορούμε, αν θέλετε, να πούμε έτσι και με την πολύ καλή σημερινή, αν θέλετε, κινητοποίηση που υπήρχε και παρουσία, που ήταν και από μηχανικούς, από ελεύθερους επαγγελματίες, γενικά από τους επιστημονικούς κλάδους, θα έλεγα ότι ήταν εξαιρετικά επιτυχημένη. Από εκεί και πέρα αντιλαμβάνεστε ότι το δικαίωμα της απεργίας, όπως είναι και ιερό, είναι και προσωπικό. Έτσι ακριβώς. Αλλά το ουσιαστικό της υποθέσεως, ανεξαρτήτου του μεγέθους απεργίας, είναι ότι αυτή τη στιγμή φαίνεται και έχει δηλωθεί, μην ξεχνάτε ότι εμείς έχουμε ούτως ή άλλως και προ δεκαημέρου με τους ελεύθερους επαγγελματίες, οι επιστημονικοί φορείς, έχουμε ήδη διαδηλώσει, έχουμε ήδη κάνει τη γενικότερη τοποθέτηση, αλλά και αυτό που λέμε είναι ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί, τουλάχιστον αυτό το ασφαλιστικό έτσι όπως δίνεται δεν μπορεί να συνεχίσει. Και δεν μπορεί να συνεχίσει, για να έρθω και στην ουσία, αν θέλετε, αν με επιτρέπετε το ερωτήματος. Ναι, και θα μείνουμε λίγο στο ασφαλιστικό. Ναι, αν θέλετε, όσο θέλετε και για όποιο θέμα θέλετε. Έχουμε άλλωστε πολλά να πούμε. Ναι. Είπατε 4-5 ώρες θα κρατήσει τόση άλλη εκπομπή. Λοιπόν, γιατί όχι, αν υπάρχει ενδιαφέρον και ζητήματα που πρέπει να συζητηθούν, είμαστε εδώ. Άρα, κοιτάξτε να σας πω κάτι. Η αλήθεια είναι ότι ας μιλήσουμε λίγο για τον κλάδο των μηχανικών ή γενικότερα τον κλάδο των επιστημών. Και να προσθέσω κι εγώ κάτι, ότι συνεχίζεται τις κινητοποιήσεις εδώ και ημέρες, κύριε Πρόεδρε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μαζικά, αγωνιστικά, για πρώτη φορά κατεβαίνουν οργανωμένα στους δρόμους. Ο πρόεδρος του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδας είχε μία συνάντηση με τον κύριο Κατρούγκαλο. Δεν υπήρχε σημείο επαφής. Ο κύριος Κατρούγκαλος βγήκε σε μία εκπομπή στον κύριο Χατζηνικολάου και στον Ενικό και ανέφερε χαρακτηριστικά ότι το ασφαλιστικό στο κομμάτι που αφορά τους μηχανικούς είναι στη σωστή κατεύθυνση, θα βοηθήσει τους νέους συναδέλφους, άρα καλώς το προχωράμε και εγώ περιμένω τώρα την απάντησή σας. Γιατί ο αγώνας, γιατί οι κινητοποιήσεις, αφού το ασφαλιστικό είναι προς τη σωστή κατεύθυνση? Ωραία, αυτό θέλετε δηλαδή τον αντίλογο, θα σας πω και τον αντίλογο. Συμφωνώ, ας απαντήσω απευθείας στο ερώτημά σας. Όντως γίνανε οι συναντήσεις σε κεντρικό επίπεδο με τους επιστημονικούς φορείς και μάλιστα προχθές, αν δεν κάνω λάθος, βγήκε από τους επιστημονικούς φορείς βγήκε μια ανακοίνωση και βγήκαν όλοι οι πρόεδροι των επιστημονικών φορέων. Κοινή ανακοίνωση. Μια κοινή ανακοίνωση όπου λένε ότι ουσιαστικά όλα αυτά που λένε σε επίπεδο κυβέρνησης ο κύριος Κατρούγκαλος στις συναντήσεις που έχουν δεν είναι αποτυπωμένα με σαφήνεια. Και μάλιστα δεν είναι κοστολογημένα, που είναι το κυριότερο. Καλά, προσχέδιο έχουμε αυτή τη στιγμή. Ναι, κοιτάξτε λίγο. Δεν ξέρω αν το κοιτάξτε λίγο, γιατί όλοι ζούμε, ας πούμε, στην χώρα. Σε μια εικονική πραγματικότητα. Και είπατε ότι πρώτη φορά κατεβήκαμε στους δρόμους. Εγώ, αν θέλετε, προσωπικά και αρκετοί εκ του συναδέλφου κατεβήκαμε το 2012. Πάλι με πάνω. Και ένα από τα θέματα, ας πούμε, που συζητούσα με τους συναδέλφους είναι ότι φτάσαμε 3 χρόνια μετά να έχουμε το ίδιο πανό. Συγγνώμη που το λέω έτσι, είναι λίγο και ο χιούμορ, αντιλαμβάνομαι, αλλά τα αιτήματα ουσιαστικά είναι ίδια και μάλιστα είναι. Μιλάμε, κύριε Πρόεδρε, έτσι. Ναι, και μάλιστα είναι και με πιο μεγάλη ένταση αυτή την περίοδο. Δηλαδή το προσχέδιο το οποίο δίνεται
Εάν δεν έχει αποτυπωθεί πλήρως και έχεις να κάνεις αυτή τη στιγμή από τη μία ναι μεν με τη χώρα, αλλά από την άλλη έχεις να κάνεις και με τις ζωές ή τη δυνατότητα ανθρώπων να μπορέσουν να συνεχίσουν να είναι στο επάγγελμα. Και να μιλήσω για τον κλάδο μηχανικών, δηλαδή επιστημόνων στους οποίους υποτίθεται ότι πρέπει να στηριχτούμε για να μπορέσουμε να συγκροτήσουμε και να διοργανώσουμε και να αναπτύξουμε τη χώρα μας, αντιλαμβάνεστε υπάρχει ζήτημα. Πολύ σημαντικό, γιατί η ανάπτυξη ξεκινάει από τους μηχανικούς. Ναι. Από τα έργα υποδομής. Εκεί στηρίζεται η δεν ανάπτυξη. Είναι μόνο τα έργα υποδομής, αλλά είναι και η γενικότερη υποστηρικτική διαδικασία. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη για έναν φάκελο, ας πούμε, λέω, ή αν κάποιος θέλει, ένας επενδυτής, θα προστρέξει στον οικονομολόγο, στο γεωπόνη, στο μηχανικό. Ναι. Εντάξει, σε όποια από τις τρεις ειδικότητες μπορεί να του δώσει μια πληροφορία, έτσι, και ο μηχανικός μπορεί να του δώσει και την πληροφορία η οποία έχει να κάνει και με το κομμάτι της κατασκευής, του εξοπλισμού, δηλαδή ουσιαστικά το 70-80% του έργου. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι το κλασικό, δηλαδή φτιάξαμε δημόσια έργα, αυτό που θέλει να περάσει. Εδώ έχουμε κάτι πιο βαθύ. Δεν πιστεύω ότι έχουμε αντιληφθεί το βάθος, γιατί τη σημασία του να έχουμε επιστήμονες, και μάλιστα είναι πολύ μεγάλη τάση και φυγή. Εγώ να πω λίγο στο ερώτημα που θέσατε ευθέως, με τον αρμόδιο υπουργό να βγαίνει και να λέει ότι κάναμε μία αντιπρόταση την πρώτη πενταετία για τους μηχανικούς εντός πενταετίας. Ουσιαστικά αυτό την επόμενη κιόλας ημέρα καταρρίφθηκε. Καταρρίφθηκε από τον ίδιο τον πρόεδρο του Τεχνικού Μιλητηρίου σε κεντρικό επίπεδο, αλλά δεν χρειάζεται να πει. Υπάρχουν συγκεκριμένα παραδείγματα. Μιλάμε για 10 ευρώ το μήνα. Και θέλετε να σας πω κάτι χοντρά, για να καταλάβει και ο ακροατής και οι συνάδελφοι. Το 70% του εισοδήματος ενός μηχανικού, τουλάχιστον, φτάνει σε κάποιες περιπτώσεις μέχρι 83%. Λαμβάνοντας υπόψη τη φορολογική και όλες τις λοιπές επιβαρύνσεις, τη φορολόγηση του πρωτοβρό και όλα αυτά, ενός δηλαδή μηχανικού ελεύθερου επαγγελματία, έτσι, ουσιαστικά δίνεται στο κράτος. Δηλαδή, αν θέλετε να σας πω, ας πούμε για τον νέο μηχανικό που είπε μετά τις εξαγγελίες, και έχω εδώ και τα στοιχεία, για να είμαι και ακριβής, τα 2 πρώτα χρόνια θα πρέπει να δίνει 1.945 ευρώ από 2.100. Έτσι ακριβώς το ανέφερε. Έτσι, που σημαίνει δηλαδή ουσιαστικά 120 ευρώ λιγότερο, αλλά δεν πάει αυτό εδώ να είναι σε κάποιον ο οποίος δεν έχει εισόδημα πρακτικά, του ζητάμε να μας πληρώσει 2.000 ευρώ. Και να σας πω το χειρότερο από όλα, το χειρότερο το οποίο δεν είναι μόνο τώρα, είναι τα τελευταία χρόνια. Ο μηχανικός, είτε είναι άνεργος, είτε δεν είναι άνεργος, πρέπει να πληρώνει ασφαλιστικές εισφορές. Και αυτή τη στιγμή τι ερχόμαστε και λέμε? Έτσι, να το πω λίγο παραστατικά. Ερχόμαστε και πυροβολούμε, αν με επιτρέπετε, τώρα μιλάω πέρα από χαρτιά και επίσημες δηλώσεις, πυροβολούμε, αν θέλετε, τα πόδια μας, λέγοντας ότι για να κρατήσουμε ή για να μπορέσουμε να κρατήσουμε το συνταξιοδοτικό, πρέπει αυτοί οι μηχανικοί και μια σειρά άλλων κλάδων να πληρώσουν υπέρμετρα. Μα δεν γίνεται, γιατί δεν θα υπάρχουν για να ακριβώς. Για να μπορέσω να καλύψω στόχο. Ναι, όταν έχω να πληρώσω, αν δεν έχω τι να πληρώσω. Ναι, αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα. Τώρα, αν πάμε στο ζήτημα, επειδή δεν θέλω να κρύβομαι, κυρία Μαρκοπούλου, εάν πρέπει ή όχι να γίνει, ναι, πρέπει να γίνει η ασφαλιστική μεταρρύθμιση. Πρέπει να γίνει. Το ξέρουμε, το αντιλαμβανόμαστε όλοι μας. Το θέμα είναι όμως ότι όταν πας σε να υπάρχει ένα συγκεκριμένο σχέδιο προκειμένου να γίνουν οι συναντήσεις και να συζητηθεί, και όχι να λέγονται δεξιά και αριστερά διάφορα επί του σχεδίου, δίχως να υπάρχει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Το είδατε εσείς στο προσχέδιο, το ξέρετε? Το είδα, ναι. Και το δεύτερο που θα πρέπει να υπάρχουν και αντίστοιχες αναλογιστικές μελέτες. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, αυτό που λένε οι επιστήμονες, και δεν είναι μόνο θέμα επιστημόνων, είναι θέμα γενικότερο του ασφαλιστικού, είναι δώστε μας τα στοιχεία. Να σας πω ένα οξύμορο για να κλείσουμε το ασφαλιστικό, για να καταλάβετε την τρέλα. Τον Απρίλιο δόθηκε η δυνατότητα στους μηχανικούς να αντιμετωπίζονται όπως αντιμετωπίζονται και οι υπόλοιποι του ΟΑΕ, ελεύθεροι επαγγελματίες. Τους δόθηκε η δυνατότητα και τις αλλαγές ασφαλιστικής κατηγορίας. Μετά από μερικούς μήνες, επειδή θεωρήθηκε ότι ήταν μονομερής ενέργεια από την ελληνική πλευρά, την ελληνική κυβέρνηση, πέρασε η προηγούμενη κατάσταση που ήταν πολύ χειρότερη προφανώς. Και δεν έφτανε μόνο αυτό. Ζητήθηκαν και αναδρομικά. Δεν χρειάζεται να μου το περισσότερο. Όχι, φτάνει. Ζητήθηκαν και αναδρομικά. Φτάνει. Εντάξει. Όταν γίνονται όλα αυτά και οι αλλαγές μέσα σε ένα μήνα και ζητάς και αναδρομικά. Και με αυτή την κίνηση το ελληνικό κράτος, με κοστολογημένα όμως στοιχεία του Τεχνικού Μιλητηρίου, έχασε πάνω από 20 εκατομμύρια ευρώ.
έχασε. Γιατί δεν υπήρχε δυνατότητα και έβγαιναν οι συνάδελφοι εκτός επαγγέλματος. Και μιας και μιλάμε τώρα ότι βγήκαν συνάδελφοι εκτός επαγγέλματος, έχουμε και στοιχεία και πολλοί συνάδελφοι μετανάστευσαν για καλύτερη ζωή, για δουλειά και όλα τα σχετικά. Υπάρχουν κάποια στοιχεία από το τεχνικό επιμελητήριο, πόσοι μηχανικοί έφυγαν όλα τα χρόνια, θα σας πω. τα τελευταία της κρίσης? Θα σας πω. Στην κοπή που βρεθήκαμε ουσιαστικά οι συνάδελφοι. Ναι, είναι η ετήσια εκδήλωση που κάνετε προκειμένου να κάνετε και μια συζήτηση για τις δραστηριότητες. Πολλοί νέοι συνάδελφοι. Θα έλεγα ότι αυτό που με λείψε ταυτόχρονα είναι ότι σε σχέση με πέρσι είδα φίλους συναδέλφους, πάνω από 10 συναδέλφους, οι οποίοι δεν είναι δίπλα μας γιατί είναι Γερμανία, Σουηδία, σας λέω και τέτοια, και Μεγάλη Βρετανία. Και ένας ήταν η Σαουδική Αραβία. Σας λέω, ας πούμε, σε κοιμά δεν χρειάζεται ονόματα να πάσα φάση μπορούμε να τα πούμε. Και φαντάζομαι ο καθένας έχει στον κύκλο του. Δηλαδή στο ποιοτικό ήδη είναι προφανές ότι έχουν μεταναστεύσει. Η πιο πρόσφατη, αν θέλετε, προσέγγιση που είχε γίνει με το τμήμα, με ένα περιφερειακό τμήμα του Τμήματος Δυτικής Ελλάδας, ουσιαστικά δείχνει ότι το 10% των μηχανικών μεταναστεύουν. Και το 50% των μηχανικών από το 30% θέλουν επίσης να μεταναστεύσουν. Εδώ είναι και, βλέπουμε και παράλληλα πλάνα και από την απεργιακή συγκέντρωση. Αυτή είναι από την προηγούμενη. Ναι, είναι από την προηγούμενη και γενικότερα από τις απεργιακές εκδηλώσεις των συναδέλφων σας μηχανικό. Έχουμε τη δυνατότητα να βλέπουμε και διάφορα πλάνα. Εμείς συνεχίζουμε όμως, χωρίς να σχολιάζουμε. Εμείς συνεχίζουμε. Αυτή είναι η διαδικασία. Δηλαδή, το 10% και το 30% των μηχανικών δηλώνουν άνεργοι. Και προσέξτε, να μιλήσω έτσι πρακτικά για τη δικιά μας περιφέρεια. Εμείς έχουμε πάνω από 300 μηχανικούς. Ξέρετε πόσους μηχανικούς έχουμε στη Δυτική Μακεδονία? Εμείς, δηλαδή, το τμήμα μας, το περιφερειακό μας τμήμα, μιλάμε περίπου για 2.500 μηχανικούς στη Δυτική Μακεδονία. Δεν είναι, κάποιοι θεωρούν, είναι κάποιοι σύλλογοι κάποιων εκατοντάδων. Μιλάμε για 2.500. Ιδιωτεύουν, αλλά εργάζονται και στο δημόσιο. Κάποιοι από αυτούς είναι δημόσιοι υπάλληλοι, κάποιοι από αυτούς ιδιωτεύουν, αλλά η μεγαλύτερη μάζα, η κρίσιμη μάζα των μηχανικών. Ιδιωτεύουν, είναι ελεύθεροι επαγγελματίες. Και πολλοί εξ αυτών, δηλαδή, έχουν να αντιμετωπίσουν και τη γραφειοκρατία της κλασικής επένδυσης. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ένας μηχανικός, όταν θα πάει να κάνει μία επένδυση, είτε για φωτοβολταϊκά, αλλά όχι και μόνο αυτό, και για μηχανήματα κτλ., έπρεπε να πάρει και ότι είναι συναφές με το επάγγελμα, το αυτονόητο, ενώ έχει σπουδάσει, έχει τελειώσει μηχανικός, για να μπορέσει να εξασκεί τη δραστηριότητα. Και πληρώνει πολλές φορές και διπλές ασφαλιστικές εισφορές. Αυτά είναι τα οξύμορα. Ελπίζουμε να περιτανεύσει ο κοινός νους, αλλά αυτό που με λυπεί είναι ότι δεν φαίνεται να υπάρχει σχέδιο. Αυτό σημαίνει ότι θα συνεχίσετε τις απεργιακές κινητοποιήσεις. Τώρα για τις κινητοποιήσεις που είπατε, και να ζητήσουμε και μία συγγνώμη, γιατί υπάρχουν πραγματικά μερικές φορές και επενδυτές, δηλαδή τώρα αρχιτεκτονικές επιτροπές, τεχνικές επιτροπές, όλα αυτά, υπάρχει μία αποχή των μηχανικών, συγκεκριμένα. Από συμμετοχή σε τεχνικά συμβούλια. Ναι. Και κάθε εβδομάδα ανανεώνεται. Κάθε εβδομάδα ανανεώνεται. Λογικά αύριο θα έχουμε και την αντίστοιχη κλιμάκωση. Για την ερχόμενη εβδομάδα. Ναι, λογικά θα έχουμε. Περιμένουμε να δούμε. Ειδοποίηση. Ναι. Είναι και αυτός ένας τρόπος πίεσης προς την κυβέρνηση προκειμένου να αποσύρει το ασφαλιστικό. Έχουμε καθυστερήσει σε πολλά μεγάλα έργα, κύριε Πρόεδρε, από αυτές τις συνεχιζόμενες κινητοποιήσεις των μηχανικών? Ακόμα δεν έχουμε καθυστερήσεις. Το ευτύχημα, αν θέλετε, ας μιλήσουμε τώρα αναπτυξιακά και όχι σχετικά συνδικαλιστικά, το ευτύχημα είναι ότι δεν έχουμε κλείσιμο του ΕΣΠΑ ή του ΠΕΠ όπως θα ήταν αν είχαμε το Δεκέμβριο, τον Νοέμβριο, που αν θέλετε κλείσαν αρκετά έργα, βελτιώθηκε η εικόνα σε σχέση με αυτή που ήταν πριν μερικούς μήνες, με την έννοια δηλαδή ότι κάποια πράγματα μπορεί να καθυστερήσουν 1-2 μήνες. Τώρα αν υπάρχουν ζητήματα επιμέρους, ενδεχομένως να τα δούμε ή να τα δουν οι κατά τόπους επιτροπές. Τις επόμενες ημέρες θα έχετε εκ νέου συνάντηση, όλοι οι επιστημονικοί και κοινωνικοί φορείς, προκειμένου να δείτε την παραπέρα πορεία, και όπως όλοι θα δούμε τι ακριβώς θα γίνει τις επόμενες ημέρες και θα χαράξουμε πορεία. Θα ήθελα να ευχαριστήσω, αν με επιτρέπετε, κυρία Μαρκοπούλου,
και το Δικηγορικό Σύλλογο Κοζάνης και τον Ιατρικό Σύλλογο Κοζάνης, που κινητοποίησαν και τους αντίστοιχους συλλόγους, γιατί αυτοί είναι συλλόγοι σε επίπεδο νομού, δεν είναι όπως το Τεχνικό Επιμελητήριο, είτε και το Οικονομικό, το Γεωτεχνικό Επιμελητήριο, το Δοντιατρικό Σύλλογο. Δηλαδή βρεθήκαμε αρκετοί εκ των φορέων μαζί, συναντηθήκαμε πολλές φορές στο Τεχνικό Επιμελητήριο, γιατί ήταν πρόσφορος ο χώρος, για τίποτε άλλο, και κινηθήκαμε και έχουμε διατυπώσει τις απόψεις μας παράλληλα με αυτό που γινόταν σε επίπεδο Αθήνας. Δηλαδή ήταν η πρώτη φορά ή από τις λίγες φορές που κινηθήκαμε. Καθίσατε στο ίδιο τραπέζι και συναποφασίσατε για ένα πολύ σημαντικό θέμα. Ναι, και θεωρώ ότι από μόνο του είναι είδηση. Ναι, είναι είδηση. Ακριβώς. Αν και θα μου επιτρέψετε, παρόλο που αντιλαμβάνομαι ότι θα μπορούσαμε να το πούμε και μετά και αν χρειάζεται, εισερχόμαστε ήδη με το Γεωτεχνικό και με το Οικονομικό Επιμελητήριο. Βρισκόμαστε μετά από κλίση μας και μάλιστα συνάδελφοι του Οικονομικού Επιμελητηρίου, με απόφαση της δικού σας, χωρίς να είναι τυπική διαδικασία, συμμετέχουν και στις μόνιμες επιτροπές του Τεχνικού Επιμελητηρίου. Και αυτό γιατί έχουμε πάρει μια απόφαση να αρχίσουμε να κάνουμε παρεμβάσεις πέρα από τους κατατόπους, για να δώσουμε έναν άλλον ρόλο στα επιστημονικά επιμελητήρια, πιο, αν θέλετε, παρεμβατικό, πιο δυναμικό, πιο επιστημονικό, πιο αναπτυξιακό. Ναι, και όχι απλά τα επιμελητήρια να είναι... Είμαστε επιστημονικά επιμελητήρια, δεν είμαστε συνδικαλιστικά όργανα. Είστε σύμβουλος Ακριβώς, ναι, είμαστε του κράτους σε διάφορα ζητήματα. Από εκεί και πέρα όμως μπορείτε να παρέμβετε, και όπως το κάνετε και παρεμβαίνετε σε σημαντικά ζητήματα, τόσο σε τοπικό επίπεδο όσο και σε πανελλαδικό επίπεδο. Και θα πω τι εννοώ σε πανελλαδικό επίπεδο, κύριε Πρόεδρε. Αυτά όσον αφορά το ασφαλιστικό φορολογικό, τις απεργιακές κινητοποιήσεις. Δεν μπορούμε να πούμε ότι σταματάνε αύριο τι θα γίνει. Όλα εξαρτώνται από τον αρμόδιο υπουργό και τι θα κάνει όσον αφορά το ασφαλιστικό. Και βλέπουμε και για τις δικές σας κινητοποίησεις, τις κινητοποίησεις των μηχανικών. Το θέμα είναι ότι διαφωνείτε με το συγκεκριμένο σχέδιο νόμου, δεν ακουμπάει πουθενά, δεν ακουμπάει στο ασφαλιστικό και το φορολογικό των μηχανικών και θα αντιδράσετε. Ναι, ήδη αυτό κάνουμε. Να πάμε τώρα και σε κάποια άλλα θέματα και ζητήματα που αφορούν το Τεχνικό Επιμελητήριο, κάνοντας, αν θέλετε, και έναν απολογισμό του 2015. Δράτω με τις ευκαιρίες να ρωτήσω και για κάποια γενικότερα ζητήματα. Θέλω όμως να σταθώ σε ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Πρωτοπορήσατε και διοργανώσατε την τρίτη Biennale Αρχιτεκτονικής και Αστικής Αποκατάστασης στη Δυτική Μακεδονία. Τι άφησε αυτή η πρωτοβουλία σας, κύριε Πρόεδρε, που πρέπει να πούμε ότι πραγματοποιήθηκε το Δεκέμβριο και ακόμα συζητιέται και θα συζητιέται για το επόμενο χρονικό διάστημα, καθώς πρόκειται να γίνουν πολλά όσον αφορά την αποκατάσταση των μνημείων της περιφέρειας. Και θα ρωτήσω πολλά. Να ρωτήσετε όσα θέλετε σε αυτό, και μάλιστα βγήκαμε και εμείς οι ίδιοι, τουλάχιστον και εγώ προσωπικά, αλλά και γενικότερα οι συνάδελφοι που ασχολήθηκαν, πολύ κερδισμένοι με αυτή τη διαδικασία, αλλά νομίζουμε ότι αφήσαμε και θα σας πούμε και τις επόμενες ενέργειες. Πρακτικά η ιστορία, αν θέλετε, της αρχιτεκτονικής ανάδειξης, έτσι, για να μην πούμε την Biennale, που ξεκινάνε κυρίως από την Ιταλία, όλες αυτές οι ενέργειες, και έπιασαν μια περιοχή της Βορείου Ελλάδος. Μία από τις πόλεις ήταν η Κοζάνη, και με το Σύνδεσμο Γραμμάτων και Τεχνών, τον καθηγητή τον Λιανό από την Ξάνθη, από την αρχιτεκτονική, και τον Δήμο Κοζάνης, έγινε μια συζήτηση στην οποία είπαμε ότι δεν θα σταματήσουμε μόνο στην Κοζάνη. Και παρόλο που στις άλλες πόλεις θα γινόταν μόνο μία ημέρα με κάποια εκθέματα, εμείς θα το ανοίξουμε στη Δυτική Μακεδονία, θα προσπαθήσουμε να αποτυπώσουμε και ταυτόχρονα θα πάμε τουλάχιστον σε 3 πυλώνες. Δηλαδή, πρώτον, η αποτύπωση των εκθεμάτων. Δηλαδή των έργων ουσιαστικά, γιατί τα περισσότερα από αυτά είναι καλλιτεχνήματα, έτσι ας το πούμε. Δηλαδή δεν είναι απλά έργα, βάζει την ουσία, την επιστημονική άποψη, και το κάθε ένα έχει την ιδιαιτερότητά του. Δεύτερον, κινητοποιήθηκαν πάνω από 20 νέοι συνάδελφοι μηχανικοί. Αυτό είναι ο πλούτος και το κέρδος που είχαμε. Και τους είπαμε, δεν θα είμαστε εμείς στη διοίκηση αυτοί που θα είναι μπροστά. Θα είστε εσείς μπροστά. Θα γράψετε, θα πρωτοπορήσετε, θα καινοτομήσετε με όποιον τρόπο, γιατί εσάς αφορά. Γιατί, κοιτάξτε, ένα από τα ζητήματα που οι φορείς πρέπει να κοιτάμε. Πρέπει να κοιτάμε και το ζήτημα της εκπαιδευτικής διαδικασίας
και άλλων συναδέλφων, έτσι ώστε να είναι σε ένα επίπεδο που να μπορούν να παρεμβαίνουν. Και το τρίτο, πέρα από την έκθεση, μπήκαμε στα σχολεία, ανοίξαμε και ένας εξ αυτών των συναδέλφων έδειχνε για τη σημασία της αρχιτεκτονικής κληρονομιάς και την αξία της αρχιτεκτονικής κληρονομιάς και γενικότερα του πολιτισμού και πώς αυτό μπορεί να είναι πόρος ανάπτυξης. Ναι, κύριε Πρόεδρε, κύριε Μαυροματίδη, έχουμε πολλά αρχιτεκτονικά μνημεία στη Δυτική Μακεδονία. Κοιτάξτε, και νομίζω ότι εκεί πρέπει να εστιάσουμε, ναι. Και τι θα γίνει με αυτά τα αρχιτεκτονικά μνημεία. Κοιτάξτε, η συγκεκριμένη διαδικασία κράτησε 2 εβδομάδες, έγιναν 8 παράλληλες εκδηλώσεις. 2 εξ αυτών, πέρα δηλαδή από τις ημερίδες όπου υπήρχαν εξαιρετικοί επιστήμονες και από τη Δυτική Μακεδονία και εκτός Δυτικής Μακεδονίας που είχαν αναλύσει τις τεχνοτροπίες και όλα αυτά, επισκεφτήκαμε τη Σιάτιστα και την Καστοριά. Και η Σιάτιστα και η Καστοριά μιλάμε για διαμάντια αυτή τη στιγμή αρχιτεκτονικής και θα ήθελα να συγχαρώ όλους αυτούς τους συναδέλφους που δίνουν την ψυχή τους, είτε βρίσκονται στο δημόσιο τομέα, είτε βρίσκονται στον ιδιωτικό τομέα, για να συντηρηθούν πολλές φορές άοκνα και αρκετές εξ αυτών και χωρίς αμοιβή. Είναι πολύ σημαντικό να το πούμε. Και έτσι διατηρήθηκαν κάποια. Οι εφορίες αρχαιοτήτων, σε συνεργασία με τις εφορίες αρχαιοτήτων, που και αυτές δυστυχώς ή ευτυχώς έχουν έναν δικό τους ανελαστικό τρόπο σκέψης και θεσμικό πλαίσιο, προσπαθούμε να προσεγγίσουμε τα ζητήματα. Βρεθήκαμε κοντά και με τις εφορίες αρχαιοτήτων. Μιλήσαμε για το φωτισμό των μνημείων. Μιλήσαμε για το πώς θα αξιοποιηθούν και όχι απλά να μιλάμε για μουσιακές κατασκευές. Είδαμε παραδείγματος χάρη πολύ καλά παραδείγματα στην Καστοριά, όπου γίνανε και ξενοδοχεία, οι ξενώνες. Τα περπατήσαμε, είδαμε τα καλντερίμια, αντιληφθήκαμε πώς αυτά θα μπορούσαν να αναπτυχθούν. Ήρθαν οι συνάδελφοι. Δεν ήρθαν μόνο μηχανικοί, αγκαλιάστηκε από μία πληθώρα. Γιατί το ζήτημα, όπως αντιλαμβάνεται, του πολιτισμού δεν είναι ζήτημα μόνο το μηχανικό, είναι ζήτημα ευρύτερο της κοινωνίας. Και γενικά αναδείχθηκαν ζητήματα, και έρχομαι λίγο έτσι, λίγο πιο γρήγορα, για να σας πω γι' αυτό. Να πούμε και πολλά που έχουμε να πούμε. Ναι, γιατί διαφορετικά όντως θα κάνουμε 5 ώρες. Λοιπόν, αναδείχθηκαν ζητήματα όπως παραδείγματος χάρη έλλειψη εφορίας νεωτέρων μνημείων. Αναδείξαμε το ζητήμα της βιομηχανικής κληρονομιάς. Πήγαμε δηλαδή στην ΑΕΒΑΛ. Ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο, θα το πούμε σε λίγο. Αντιληφθήκαμε ότι οι πόροι είναι ελάχιστοι και το κυριότερο από όλα ότι πρέπει να κάνουμε πιο συγκροτημένες προσπάθειες να μιλήσουμε όχι μόνο για την ηλικία αλλά και για την άειλη πολιτιστική κληρονομιά. Άειλη πολιτιστική κληρονομιά, θα πει κάποιος, τι εννοείται. Άειλη πολιτιστική κληρονομιά εννοούμε δηλαδή τις τεχνοτροπίες οι οποίες χάνονται. Τα μαστόρια του Βοήου. Είχαμε εξαιρετικές συζητήσεις και στα Γρεβενά. Που έκτισαν την Ήπειρο, ναι, και στα Γρεβενά. Όλα τα νησιά. Γίνεται μια πολύ καλή προσπάθεια με τον σύνδεσμο στον Πεντάλοφο, που δεν είχε γίνει την προηγούμενη, και λέμε πώς μπορούμε και εμείς να συνεισφέρουμε, να το αγκαλιάσουμε και να το κάνουμε ένα γεγονός το οποίο να ξεφύγει πέρα από τα όρια της Δυτικής Μακεδονίας και να γίνει πόλος έλξης. Όλη αυτή η διαδικασία είναι μια διαδικασία που θέλει πολύ κόπο. Θέλει πολύ καλή τεκμηρίωση, θέλει γλώσσα, θέλει πολλούς ανθρώπους να ασχοληθούν και θέλει να πλαισιωθεί. Είπατε τη μαγική λέξη, πολλούς ανθρώπους να ασχοληθούν και να ασχοληθούν όλοι μαζί. Προκειμένου να υπάρξει ένα θετικό αποτέλεσμα. Εσείς κάνατε την κίνηση. Πραγματοποιήθηκε εδώ η Τρίτη Biennale. Μπήκαν οι βάσεις προκειμένου να υπάρξει ένα καλύτερο αύριο όσον αφορά τη διατήρηση των μνημείων της περιοχής, αλλά έχουμε και κάτι πολύ σημαντικό, την βιομηχανική μας κληρονομιά στην Ορδαία, και όπως σας άκουσα να λέτε, κύριε Πρόεδρε, αποτελεί πηγή ανάπτυξης. Σκεφτείτε όλα τα παλιά εργοστάσια, πώς θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν και να γίνει ένα πολύ ωραίο μουσείο. Να σας πω για τη βιομηχανική κληρονομιά ειδικά. Η βιομηχανική κληρονομιά, το Τεχνικό Επιμελητήριο το 2010-2011 την έπιασε επισταμένος σε συνεργασία με τη ΔΕΗ, σε συνεργασία με την Ελληνική Εταιρεία Πολιτισμού και την ΕΛΕΤ το παράδειγμα της Θεσσαλονίκης, διότι ήταν αρκετοί συνάδελφοι οι οποίοι ασχολήθηκαν ειδικά με την βιομηχανική κληρονομιά. Και τι κάναμε? Κάναμε διεπιστημονική ομάδα. Πού κολλήσαμε? Βρήκαμε, μάθαμε από τα λάθη μας. Πού κολλήσαμε? Κολλήσαμε στην έλλειψη χρηματοδότησης. Γιατί θα έπρεπε με έναν συγκεκριμένο τρόπο να αποτυπώσουμε. Ήδη έχουμε ένα πολύ μεγάλο, αν θέλετε,
όφελος και μια πολύ μεγάλη βάση δεδομένων. Μιλήσαμε για την ΑΕΒΑΛ, μιλήσαμε για τους ΑΕΣ. Ήδη έχω συναντηθεί στην Αθήνα για το ζήτημα των ΑΕΣ. Ήδη με τον αρμόδιο την Περιφερειάρχη της Περιφερειακής Ενότητας, τον Παναγιώτη Μπλακεντά, έχει γίνει επιστολή από μέρους του, έτσι στο Τεχνικό Επιμελητήριο να ηγηθεί μιας προσπάθειας καταγραφής, την οποία σηκώσαμε. Πήγαμε, καταγράψαμε μέσα, είπαμε τι υπάρχει. Δεν λέμε ότι θα ξανανακαλύψουμε την Αμερική και λέμε πώς αυτό θα μπορούσε να λειτουργήσει σαν δίπολο. Πώς θα μπορούμε δηλαδή να δημιουργήσουμε οικονομίες κλίμακος. Βλέπουμε το σχεδιασμό που υπάρχει με τη Σχολή Πυροσβεστικής από την περιφέρεια και όλα αυτά και περιμένουμε το τελικό επιχειρησιακό σχέδιο για να δούμε ποιο από αυτά τα κομμάτια, αν θέλετε, της περιοχής της ΑΕΒΑΛ. Που η ΑΕΒΑΛ, ειδικά η Πτολεμαίδα, έχει κάνει πολλή δουλειά τα προηγούμενα χρόνια. Και πολύ καλή προετοιμασία προκειμένου να λειτουργήσει και διαχρονικά, και εγώ θα μιλάω χωρίς πρόσωπα, κύριε Μαρκοπούλου, και το Κέσαρο στο Κέσαρι. Οι προηγούμενες δημοτικές αρχές είχαν ασχοληθεί με την ΑΕΒΑΛ. Δεν μπόρεσαν να προχωρήσουν. Εγώ θυμάμαι, παραδείγματος χάρη, έτσι, χωρίς να θέλω, ας πούμε, τον πρώην δήμαρχο, τον κύριο Τσιούμαρη, τον Γρηγόρη Τσιούμαρη, ειδικά με την ΑΕΒΑΛ, να έχει ασχοληθεί και να έχει δρομολογήσει. Και είχε και ένα πάθος ειδικότερα, εντάξει, και είναι και του αντικειμένου. Ναι, τώρα εντάξει, είναι και αρχιτέκτονας, αλλά δεν ήταν το βάλω. Θέλω να σας πω ότι προέκυψαν ζητήματα εκεί. Εμείς θα συνεχίσουμε. Ήδη έχουμε απευθυνθεί στη ΔΕΗ. Ήδη έχουμε κάνει συνάντηση με τη ΔΕΗ λέγοντας ότι εάν πάτε, ας το πούμε απλά, να γκρεμίσετε, γιατί όπως γνωρίζουμε ένα μέρος των εγκαταστάσεων θα γκρεμιστεί για να κάνουν χρήση του λιγνίτη στους παλιούς ΑΕΣ. Εάν πάτε να γκρεμίσετε, σας παρακαλούμε να αποτυπώσετε με το βαθμό που πρέπει, με τον τρόπο που πρέπει να αποτυπωθεί και τα ιδιαίτερη σημασία να τα κρατήσουμε, να μπορέσουμε να τα δείξουμε. Γιατί, κοιτάξτε, όταν χτιζόντουσαν ο ΑΕΣ Πτολεμαίδας, μιλάμε για μια αντίστοιχη τεχνολογική καινοτομία. Κάτι τελείως διαφορετικό από το σκυρόδεμα μέχρι τον τρόπο κατασκευής. Υπάρχουν δηλαδή αυτή τη στιγμή μεγάλες κοινότητες εκτός Ελλάδος που θέλουν να επισκεφτούν, να δουν τι ακριβώς συμβαίνει. Και αυτό, γι' αυτό λέμε είναι πόλος ανάπτυξης. Και αυτό, αν ενταχθεί στο κομμάτι του ενεργειακού άξονα ως ένας αυτόνομος πυλώνα στο κομμάτι της βιομηχανικής κληρονομιάς και της επισκεψιμότητας, όχι με την έννοια μόνο του μουσιακού, αλλά και με την έννοια των δραστηριοτήτων σε ζητήματα. Γιατί αντιλαμβάνεστε ότι μιλάμε ενδεχόμενα με μικρό κόστος για πολύ μεγάλες υποδόσεις. Αυτό το ζήτημα το Τεχνικό Επιμελητήριο το κρατάει, το βλέπει. Είμαστε σε κινητοποιήσεις. Δυστυχώς οι κινητοποιήσεις, να πω και κάτι ακόμα, είχαμε 3 εκλογικές αναμετρήσεις, έχουμε κινητοποιήσεις. Δεν είναι και η καλύτερη περίοδος αυτή τη στιγμή να οργανώσετε πράγματα, να οργανώσεις και ώστε να υπάρχει ένα συγκεκριμένο σχέδιο για να περάσουμε και στο διατάφτα. Στην υλοποίηση του σχέδιου. Ναι, έχει ο κάθε συνάδελφος στην καθημερινότητά του, η οποία είναι αμήλικτη. Πια μιλάμε για τα ζητήματα επιβίωσης. Δεν συζητάμε όπως πριν για καλύτερο επίπεδο διαβίωσης που λέγαμε. Τώρα μιλάμε για την ίδια τη διαβίωση, την επιβίωση. Και αυτά δηλαδή για τα ζητήματα, αναδείχνουν τα ζητήματα των αρχιτεκτονικών διαγωνισμών. Ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή ότι είχαν πάνω από 100 προτάσεις για 2.000 στρέμματα στην περιοχή του Καριοχωρίου, με πολύ δυνατή και εξαιρετική πρωτοβουλία από τη ΔΕΗ να δημιουργήσει έναν αρχιτεκτονικό διαγωνισμό ιδεών. Εμείς λέμε εφ' εξής ότι πρέπει να μιλάμε για αρχιτεκτονικούς διαγωνισμούς ιδεών. Τι σημαίνει αυτό με απλά λόγια? Μπορεί μόνοι μας να έχουμε το τι θέλουμε να κάνουμε, αλλά το πώς και τις πολύ καλές ιδέες ας αφήσουμε με πολύ μικρό κόστος να μας το πούν ενδεχομένως μέσα από έναν διαγωνισμό και κάποιοι άλλοι. Σκέφτεστε άμεσα να προχωρήσετε σε αυτό το διαγωνισμό? Δεν είναι ο διαγωνισμός ήδη από τη ΔΕΗ. Εμείς δεν μπορούμε να. Όχι, ως επιμελητήριο. Ναι, ως επιμελητήριο. Εμείς ως Τεχνικό Επιμελητήριο να προχωρήσετε σε έναν ανάλογο διαγωνισμό να υποκινήσουμε, να υποκινήσετε συναδέλφους, ιδέες, σκέψεις. Το βάλαμε ήδη στα συμπεράσματα τα οποία έχουμε κοινοποιήσει και στη ΔΕΗ, λέγοντας ότι το σύνολο, αν θέλετε, της δραστηριότητας πρέπει να αντιμετωπίζεται έτσι. Και το κομμάτι, αν θέλετε, για να έρθω στο επόμενο, της λεγόμενης μεταλλιγνητικής περίοδου που είχαμε οριοθετήσει ως Τεχνικό Επιμελητήριο, επιστημονικά έχει οριοθετηθεί. Και το κομμάτι της μεταλλιγνητικής περίοδου που λέμε ή πώς θα γίνουν στους άξονες και το ακούμε, αλλά δεν μπορούμε να το προσδιορίσουμε, τι είναι πρακτικά? Πρέπει να αποτυπώσουμε πάνω στη γη τις συγκεκριμένες δραστηριότητες οι οποίες θα δημιουργήσουν θέσεις εργασίας και οι οποίες θα μπορούσαν να καλύψουν ένα έλλειμμα
το οποίο προοδευτικά μειώνεται, που έχει της αποκλειστικής ενασχόλησης της περιοχής με το λιγνίτη. Αυτά είναι. Ναι. Κύριε Πρόεδρε, πείτε μου λίγο για την μεταλλιγνητική περίοδο θα μιλήσουμε και θα μιλήσουμε και συγκεκριμένα ποια έργα θα μπορούσαν να γίνουν και τι θα μπορούσε να γίνει στην περιοχή. Και αυτά που σας λέω. Εγώ θέλω, ναι κύριε Πρόεδρε, πριν κλείσουμε το θέμα με την Τρίτη Biennale και τα αρχιτεκτονικά μνημεία της Δυτικής Μακεδονίας, υπάρχει συνεργασία του ΤΕ με τη ΔΕΗ προκειμένου να υπάρξει αποκατάσταση αυτών των κτηρίων? Ήδη, σε αυτό το κομμάτι αρχικά για συνεργασία. Εγώ προσωπικά με συζήτηση που είχαμε στη Διοικούσα έχω συναντηθεί 2 φορές στην Αθήνα. Έχουμε κάνει τις συζητήσεις και με τον Αντιπεριφερειάρχη, όπως σας είχα πει πριν, δηλαδή και για την επόμενη ενέργεια τον κύριο Πλακεντά, αλλά έχει γίνει και η συζήτηση και στην Αρχιτεκτονική Επιτροπή για ζητήματα διοδοτήσεων, όπου στελέχη του Τεχνικού Επιμελητηρίου και μάλιστα όπως ο κύριος Γιώγας, δηλαδή και μέλη της Διοικούσας και της ομάδας που ηγούνταν της Biennale, τους οποίους θέλω να τους ευχαριστήσω δημόσια, διότι αυτή είναι η ψυχή του Τεχνικού Επιμελητηρίου. Όχι μόνο συγκεκριμένα, οι μηχανικοί, οι συνάδελφοι, οι οποίοι βάζουν το μεράκι τους, χωρίς κόστος περισσότερες φορές ή με ελάχιστο, δεν ήταν χωρίς απόλυτο κόστος, για να βγάλουν μπροστά κάποια πράγματα. Ναι, κύριε Μαυροματίδη, να πω λίγο κάτι. Επειδή δέχομαι πάρα πολλά μηνύματα, αν μπορούν τηλεθεατές να κάνουν παρέμβαση, δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Ωστόσο, στο διάλειμμα μπορούμε να τα γράψουμε κάποια ερωτήματα και να τα απαντήσει ο κύριος Μαυροματίδης ή μέσα από το Facebook ή με email στην εκπομπή. Μπορούμε να το συζητήσουμε και να απαντήσετε σε κάποια ζητήματα. Και αν δεν προλάβουμε σήμερα, το κάνουμε σε κάποια άλλη εκπομπή ή στα δελτία ειδήσεων της τηλεόρασης του Φλάση, στη μεσημεριανή εκπομπή, στην ώρα αιχμής. Θα δώσουμε συνέχεια. Και αν θέλουν και πολίτες οι οποίοι δεν ξέρω τη φύση των ερωτημάτων. Ναι, δεν έχουμε τη δυνατότητα για τηλεφωνική παρέμβαση στη διάρκεια της εκπομπής. Εμείς, σαν Τεχνικό Επιμελητήριο, είτε στο email είτε με οποιοδήποτε τρόπο, ακόμα και μπορούν να μας επισκεφτούν. Δεν έχουμε, δηλαδή τις συνεισφορές τις θέλουμε, γιατί όλοι έχουμε. Ναι, πάντως περιμένουμε τα μηνύματά σας. Εγώ θα θέσω τα ζητήματα στον κύριο Μαυροματίδη, στον κύριο Πρόεδρο του ΤΕΙ και αν θα προλάβουμε θα τα απαντήσει όλα. Ναι. Αυτά περί τον βραβεύτηκε ο κύριος Μουτσόπουλος, έγιναν διαδικασίες, δηλαδή πήγαμε και στα Γρεβενά και στην Καστοριά και στη Φλόρινα. Στη Φλόρινα όχι. Αυτή είναι μια πρωτοβουλία που θα συνεχιστεί. Έχει γίνει, του χρόνου θα γίνει σε μια άλλη. Γίνονται κάθε 2 χρόνια. Το ζήτημα δεν είναι. Το ζήτημα της αποτύπωσης πια, ας το πούμε, το έχουν κρατηθεί, μπορούν να γίνουν οι εκθέσεις. Αλλά το ζήτημα, αν θέλετε, των επόμενων ενεργειών είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να ξεδιπλωθεί και θα ξεδιπλωθεί τους επόμενους μήνες. Γιατί το Τεχνικό Επιμελητήριο, για να ξέρετε, δεν είναι ένας επαγγελματικός φορέας ο οποίος ασχολείται με αυτά. Ασχολείται κυρίως με το μεράκι και τη συνεισφορά των συναδέλφων. Έτσι, αυτό το λέω. Και δεν υποκαθιστά, δεν είναι μελετητικό, ας το πούμε, γραφείο. Δηλαδή, οι παρεμβάσεις που θα κάνει, ας το πούμε με απλό λόγο, δεν είναι αυτό που θα δώσει τεύχη δημοπράτησης. Πάρ' το και δημοπράτησέ το. Είναι για να ανοίξει δρόμο και να υποστηρίζει. Κατευθύνει, συμβουλεύει και υποστηρίζει. Έτσι. Πολύ σωστά, κύριε Πρόεδρε. Θα πάμε σε διαφημίσεις και θα επανέλθουμε. Έχουμε ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό που καίει αυτό με τις μετεγκαταστάσεις και με την μονάδα 5. Θα τα δούμε αμέσως μετά. Μείνετε κοντά μας. Διαφημίσεις και επανερχόμαστε.
Εδώ και πάλι μαζί, να θυμίσουμε ότι στην απόψινή μας συνάντηση φιλοξενούμε τον πρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου, Τμήμα Δυτικής Μακεδονίας, τον κύριο Δημήτρη Μαυροματίδη. Μείναμε στην Biennale, στην αρχιτεκτονική της Δυτικής Μακεδονίας, στα σπάνια μνημεία. Μία κουβέντα να ολοκληρώσουμε και να πάμε στην μονάδα 5 και στις μετεγκαταστάσεις. Το επόμενο χρονικό διάστημα θα ξεκινήσουμε. Αυτό που θέλουμε και αυτό που κάνουμε εμείς ως Τεχνικό Επιμελητήριο είναι ότι ποτέ δεν περιοριζόμαστε μόνο στους μηχανικούς του Τεχνικού Επιμελητηρίου. Θέλουμε όποιος έχει τη γνώση, όποιος μπορεί να συνεισφέρει. Αν υπάρχουν καλές προτάσεις, καλές απόψεις, είμαστε ανοιχτοί σε όλες τις καλές, αν θέλετε, απόψεις και προτάσεις. Και μάλιστα να μην διστάσετε σε οποιαδήποτε εκδήλωση του Τεχνικού Επιμελητηρίου γίνεται να παραβρεθείτε. Είναι ανοιχτό προς όλα. Το Τεχνικό Επιμελητήριο είναι ανοιχτό τόσο προς τους συναδέλφους σου, αλλά και προς όλους τους πολίτες. Και βγαίνουν πάντα και κάποιες ειδήσεις, πέρα από τα θέματα που συζητάτε τη συγκεκριμένη ημέρα, μέσα από το διάλογο βγαίνουν και κάποιες ειδήσεις. Σας πήρε ένας πολύ αξιόλογος στο διάλειμμα για το κομμάτι που είχε σχέση με το μηχανουργείο γενικότερα και με τον Αΐσπτο Λεμαΐδας, με τον Μπρικετάδικο και με όλα αυτά. Τον είπαμε ότι να έρθει στο Τεχνικό Επιμελητήριο. Ο Κώστας συνάδελφος που κάνει την εκπομπή Πόντος στην τηλεόραση του Φλας. Να έρθει, να μας το δώσει, θα επεξεργαστούμε τις απόψεις και με τις αρμόδιες μόνιμες επιτροπές και με τη διοικούσα και θα τα δούμε αυτά τα ζητήματα. Είμαστε πραγματικά... Και μάλιστα είπα ότι θα παραβρεθώ κι εγώ γιατί είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον το θέμα. Κώστα, θα είμαστε όλοι μαζί να δούμε για τον Μπρικετάδικο ένα πολύ σοβαρό και σημαντικό θέμα. Πάμε λίγο σε κάποια άλλα ζητήματα, κύριε Πρόεδρε. 4 Νοεμβρίου, από ό,τι βλέπω, καταθέσατε ένα υπόμνημα στον Υπουργό Περιβάλλοντος και Ενέργειας, τον Πάνο Σκουρλέτη, με τις θέσεις του Τεχνικού Επιμελητηρίου για ενεργειακά και περιβαλλοντικά θέματα, στα πλαίσια πάντα του θεσμικού σας ρόλου. Σημειώνω 2-3. Γιατί θα ξημερώσουμε αν τα ανοίξουμε όλα. Μετεγκαταστάσεις οικισμών, μαυροπηγής ποντοκόμης Ακρινής Αναργύρων, φορολόγηση πετρελαίου θέρμανσης, προσδιορισμός οριοθέτηση μεταλλιγνητικής εποχής και αξιοποίηση ωφελιών για τη Δυτική Μακεδονία από τη μονάδα 5. Κάθε θέση και μια ολόκληρη ανάλυση. Ναι, θα αναφερθούμε στην συντομία όμως. Θα μου δώσετε 2 λεπτάκια. Πολλά θα σας δώσω. Θα αναφερθούμε στην συντομία, ξεκινώντας. Αρχικά, στο υπόμνημα που στείλετε στον Υπουργό, πήρατε απάντηση για όλα αυτά τα θέματα? Όχι. Μονολεκτικά δεν τις θέλετε τις απαντήσεις. Μονολεκτικά. Πάμε παρακάτω. Πάμε στις μετεγκαταστάσεις. Και δεν είναι... Λοιπόν, να πούμε λίγο... Αν μου επιτρέπετε ένα λεπτό και θα δούμε και στις μετεγκαταστάσεις. Εμείς στείλαμε στον Υπουργό Ενέργειας, όπως στείλαμε και στον προηγούμενο Υπουργό Ενέργειας, γιατί θέλουμε να αντιληφθούν το μέγεθος. Πρώτα απ' όλα, εμείς, κυρία Μαρκοπούλου, λειτουργούμε θεσμικά. Θεσμικά δηλαδή θα συνεργαστούμε, θα προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε όποιος. Και αν είναι στην κυβέρνηση. Και αν είναι είτε στην κυβέρνηση, είτε στην περιφέρεια, είτε στο Δήμο, διότι αυτός είναι ο ρόλος μας. Όπως επίσης θα ασκήσουμε και κριτική, εάν αντιληφθούμε ότι κάποια πράγματα έχουν ξεφύγει πέρα από το επιτρεπτό. Έτσι. Στο πλαίσιο όμως του επιστημονικού και όχι του συνδικαλιστικού, που ενδεχομένως κάποιοι να είχαν μπερδέψει για τους επιστημονικούς φορείς. Ζητήσαμε για τις δημόσιες υποδομές στην εξασφάλιση των χρημάτων. Μιλήσαμε για τη ΡΑΕ στη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, διότι έχει άμεση σχέση στο τι αποφασίζει η ΡΑΕ. Κάναμε παρέμβαση στη δημόσια διαβούλευσή της. Κάναμε παρεμβάσεις για τις μετεγκαταστάσεις. Εδώ μιλάμε για τα τελευταία 2 χρόνια, ας το πούμε. Τις μετεγκαταστάσεις που είπατε πριν, να μην επεκταθούμε, θα πούμε σε αυτό. Μιλήσαμε για το πετρέλαιο θέρμανσης, τη φορολόγηση πετρελαίου θέρμανσης. Αυτό από μόνο του είναι ένα πολύ μεγάλο, αν θέλετε, γεγονός, διότι το Τεχνικό Επιμελητήριο πριν τις κινητοποιήσεις από το 2010-2011 είχε αποτυπώσει, και μάλιστα με την τελευταία του προσέγγιση, τι είπε με πάρα πολύ απλά λόγια? Ότι εδώ στη Δυτική Μακεδονία οι πολίτες και οι επιχειρήσεις είναι σε πολύ μειονεκτικότερη θέση, διότι όλη η περιοχή είναι στη Δέλτα ζώνη. Που σημαίνει ουσιαστικά, με απλά λόγια, ότι έχουμε ενεργειακή φτώχεια. Έτσι, και δεν θέλει ότι πρέπει να δαπανάνε ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό του εισοδήματός τους για να μπορούν να ζεσταθούν. Αυτό το είπαμε όχι απλά διαισθητικά, όπως ενδεχομένως μπορεί να το αντιληφθεί ο καθένας μας. Το είπαμε με αριθμούς. Και μάλιστα αυτό που μας χαροποιεί ιδιαίτερα είναι που τα κείμενα του Τεχνικού Επιμελητηρίου γίνονται αναφορές πια σε κεντρικό επίπεδο, δηλαδή και από πολυτεχνικές σχολές και από ερευνητικά κέντρα, πώς έχει το Τεχνικό Επιμελητήριο της Δυτικής Μακεδονίας προσεγγίσει και γιατί εδώ πέρα πρέπει να υπάρχει ειδική μέριμνα. Αυτό δηλαδή, για να σας δείξω, λέτε, καμιά φορά με την έννοια του Υπουργού μπορεί να είναι όχι, αλλά με την έννοια της παρέμβασης, η οποία κοινοποιείται ευρύτερα, γιατί όταν στέλνουμε εμείς μία παρέμβαση,
δεν τις στέλνουμε μόνο στον Υπουργό. Τις στέλνουμε σε όλους τους αυτοδιοικητικούς, σε όλους τους φορείς, επιστημονικούς κλάδους. Ναι, υπάρχει παράλληλη κοινοποίηση σε όλους τους αρμόδιους. Πάνω από 70 αποδέκτες. Αλλά μπορεί κάποια στιγμή να σας απαντήσει ο κύριος Υπουργός, να θεωρήσει κάτι ιδιαίτερα ενδιαφέρον ή να θελήσει να σας συμβουλευτεί σε κάποια ζητήματα. Πρόταση για τη σύσταση δομής αποκατάστασης παρατηρητηρίου εδαφών για τις εκτάσεις. Το στείλαμε στην περιφέρεια εδώ. Στον Υπουργό απλά κοινοποιήσαμε για να γνωρίζει τη δράση. Η περιφέρεια ανταποκρίθηκε. Δεν νομίζω όμως ότι ενεργοποιήθηκε στο βαθμό που θα έπρεπε να ενεργοποιηθεί. Ανταποκρίθηκε λέγοντας, και μάλιστα νομίζω ότι είχε τεθεί επικεφαλής και το αρμόδιο διευθυντικό στέργος αρμόδιας υπηρεσίας περιβάλλοντος. Διοικητική αποτύπωση των δεσμεύσεων και υποχρεώσεων της ΔΕΗ. Προσέξτε, συζητάμε για το τι θα ζητήσουμε. Αλλά η αποτύπωση των δεσμεύσεων, όταν μιλήσαμε για την κόντρα που εμείς ως τεχνικό επιμελητήριο βάλαμε για τη μικρή ΔΕΗ. Εμείς δεν είπαμε δεν θέλουμε την ιδιωτικοποίηση, γιατί εμείς βγήκαμε και είπαμε δεν παίρνετε θέση, προτάσεις κάνετε. Προτείνετε έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Αυτό θέλω να πούμε. Και τα αποτυπώσαμε όλα. Όταν λέμε όλα, και μάλιστα το επόμενο χρονικό διάστημα θα έρθει μια πιο επικαιροποιημένη πρόταση, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει να επικαιροποιούνται, για να είμαστε πιο στοχευμένοι και για να ενισχύσουμε το διοικητικό πλαίσιο και τον αυτοδιοικητικό φορέα της περιοχής μας. Ναι, κύριε Πρόεδρε, και γιατί αλλάζουν καθημερινά τα δεδομένα. Έχουμε εξελίξεις. Και όσον αφορά τη ΔΕΗ. Ναι, και να σας πω και κάτι ακόμα. Να σας πω και κάτι ακόμα που ήταν κορυφαία δουλειά σε επίπεδο χώρας του Τεχνικού Επιμελητηρίου. Το ζήτημα της αποτύπωσης, τι σημαίνει η λιγνητική παραγωγή, και τη συσχετίσαμε με την αντίστοιχη του φυσικού αερίου. Κανένας δεν μιλούσε. Μιλούσαν μόνο για άμεση απασχόληση. Δεν μιλούσε για έμεση και για επαγόμενη απασχόληση. Δηλαδή, με απλά λόγια, αυτοί που θα επισκεφτούν τα μαγαζιά της Κοζάνης ή του Πτολεμαΐδας ή της Φλόρινας, είναι γιατί έχει δημιουργηθεί μια αγορά η οποία έχει να κάνει με τη ΔΕΗ. Αυτό δεν αποτυπωνόταν. Το λέμε με απλό τρόπο. Με έμεση απασχόληση. Οι υπηρεσίες που στηριζόντουσαν γύρω από τη ΔΕΗ για να κάνουν προμήθειες στη ΔΕΗ είναι η έμεση απασχόληση. Για κάθε μία θέση, το Τεχνικό Επιμελητήριο το έχει πει εδώ και 3 χρόνια. Και γίνεται σημείο αναφοράς, πρόσφατα νομίζω έγινε και μια σημείο αναφοράς και από τον Περιφερειάρχη και από το Δίκτυο Ενεργειακών Δήμων στο κομμάτι της διεκδίκησης σε σχέση με το 20% του διοξιδίου του άνθρακα, των δικαιωμάτων του διοξιδίου του άνθρακα, για να μπορεί να υπάρχει ένας έξτρα πόρος. Τι είπαμε, ότι μια θέση εργασίας στον λιγνίτη δημιουργεί 4 άμεσες και επαγόμενες θέσεις εργασίας και στους σταθμούς 1,8, ας το πούμε περίπου 2. Απέναντία στο δημόσιο δημιουργεί λιγότερο, δηλαδή ούτε καν τη μονάδα. Αυτό γιατί το λέμε, είναι πάρα πολλά. Έτσι είχαν συνυπολογιστεί. Θέλω να πω ότι εμείς αυτό που θέλουμε να κάνουμε, όσο μπορούμε να κάνουμε, είναι να μπορέσουμε να στηρίξουμε την τεκμηρίωση. Πράγμα που κάναμε όταν χρειάστηκε και για το Πανεπιστήμιο και για το ΤΕΕ και για την τριτοβάθμια εκπαίδευση και για την Πανεπιστημίου τα προηγούμενα χρόνια. Δηλαδή, και είναι μια σειρά πραγμάτων. Καλύτερα να μην σας τα αναφέρω. Καλά, είπατε. Άμα θέλετε, μπορώ να σας τα αναφέρω. Όχι. Και μόνο να τα διαβάσετε θα περάσει ένα δεκάλεπτο. Μόνο αυτά που είπαμε στο Σκουρλέτη, έτσι. Το τελευταίο στον Υπουργό. Άμα θέλετε, μπορώ να σας πω και για άλλες δραστηριότητες. Κύριε Πρόεδρε, μόνο να τα διαβάσετε. Τα διάβασε ένα δεκάλεπτο. Θέλουμε για τις μετεγκαταστάσεις. Των οικισμών Μαυροπηγής, Ποντοκόμης, Ακρινής και Αναργύρων. Κοιτάξτε, κυρία Μαρκοπούλου, τώρα πέρα από το Τεχνικό Επιμελητήριο. Έτσι, γιατί ο καθένας μας έχει, αν μου επιτρέπετε λίγο και ένα προσωπικό τόνο, και την ιστορία του. Εγώ, όπως γνωρίζετε, είχα ξεκινήσει από τον Υψηλάντη ως ερετό και μάλιστα είχαμε και εκείνη την περιπέτεια που βγήκαμε και δεν γίναμε. Ήταν μια ιστορία που έγινε το 2006 με τις διαδικασίες, με δικαστήρια και με όλα αυτά. Τότε είχαμε πάρει πάνω μας και είχαμε μιλήσει, και εγώ προσωπικά με πολύ έντονο τρόπο, και είχαμε κάνει πολύ μεγάλη δουλειά για το θέμα της μετεγκατάστασης Ποντοκόμης. Έτσι, γιατί είμαι και ποντοκομίτης. Ναι. Και σας ενδιέφερε κιόλας. Και με ενδιέφερε, αλλά και το έζησα και ως αυτοδιοικητικός, έστω και στην αντιπολίτευση, όπως με είχαν ορίσει τα δικαστήρια, αλλά είχαμε ασχοληθεί. Και ασχοληθήκαμε με συνέπεια με τις όποιες καθυστερήσεις. Και να πω κάτι λίγο με τις μετακαταστάσεις για τις καθυστερήσεις. Γιατί ο κόσμος δικαίως πολλές φορές είναι και αγανακτισμένος. Τις περισσότερες καθυστερήσεις γίνεται μια ολίσθηση, λέμε εμείς, των χρονοδιαγραμμάτων. Δηλαδή, άμα δείτε το τι έλεγε ο Αθανασόπουλος, μετά ο Ζερβός, ενδεχομένως τώρα ο Παναγιωτάκης, τα παρακολουθούμε, κύριε Πρόεδρε, μαζί τα παρακολουθούμε. Θα έπρεπε να είχαν λήξει, θα έπρεπε τώρα να τελείωνε η Πτολεμαΐδα 5
σε 1-2 χρόνια και θα έπρεπε να είχαν ολοκληρωθεί μετεγκαταστάσεις. Λοιπόν, επίσης είχα την τύχη να ήμουν και στην Ακρινή και στους Αναργύρους και επίσης και να είχαμε και με το αρμόδιο τοπικό συμβούλιο πολλές φορές τότε της Μαυροπηγής αρκετές συναντήσεις. Στην Ακρινή και στους Ανάργυρους ήμουν εκ των συναδέλφων τότε ως μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου Κοζάνης, έτσι ως εντεταλμένος τότε για τα θύματα των μετεγκαταστάσεων που τα είχαμε ζήσει. Θέλω να σας πω ότι οι μετεγκαταστάσεις, με 2 λόγια, ότι πέρα από τις ιδιωτικές υποδομές είναι 2 πράγματα. Είναι οι ιδιωτικές υποδομές αλλά είναι και οι δημόσιες υποδομές. Στις δημόσιες υποδομές έχουμε πρόβλημα. Και έχουμε πρόβλημα διότι δεν υπάρχουν οι αναγκαίοι πόροι αυτή τη στιγμή για να υλοποιηθούν. Ναι, παλιά που υπήρχαν όμως, γιατί δεν προχωρούσαν πιο γρήγορα τα έργα υποδομής? Θα σας πω για την Ποντοκόμη. Και γιατί η Ακρινή και η Ανάργυρη, αν θέλετε, έχουν και μια στοχοθεσία το 2020. Ναι. Προβλέπεται βάση της αντίστοιχης επάρκειας. Η Μαυροπηγή, όπως βλέπετε, απέτυχε. Ας χρησιμοποιούμε τις κανονικές εκφράσεις. Τις οποίες τις είπαμε και στο Περιφερειακό Συμβούλιο, τις γράψαμε και τις στείλαμε. Απέτυχε. Γιατί απέτυχε? Διότι δεν είχαμε τον χώρο τη στιγμή που αποζημιωνόταν ο κάτοικος. Με πολύ απλό τρόπο, τι λέμε ως τεχνικό επιμελητήριο. Και αυτό το αποτυπώσαμε και το στείλαμε 2 φορές. Εάν δεν έχουν ολοκληρωθεί ή δεν έχουν δρομολογηθεί οι υποδομές για τις μετεγκαταστάσεις, κατά την περίοδο που οι κάτοικοι θα πάρουν τις αποζημιώσεις τους, γιατί έχουμε αναγκαστική απαλωτρίωση. Έχουμε αναγκαστική απαλωτρίωση, που σημαίνει δηλαδή ότι πηγαίνει, σε αποζημιώνει και σου λέει άντε γεια, γιατί εγώ θέλω να πάρω το κάρβουνο από κάτω, το λιγνίτη από κάτω. Εάν εκείνη την χρονική στιγμή ή εκείνο το χρονικό διάστημα δεν είναι αυτά έτοιμα, τότε έχουμε ζήτημα. Και ποιο είναι το ζήτημα? Ότι ο κάτοικος θα προσπαθήσει να καλύψει τις στεγαστικές του ανάγκες με το όποιο πρόσφορο μέσο. Θα βρει ένα διαμέρισμα. Θα νοικιάσει σε μια άλλη περιοχή. Θα ενδεχομένως, γιατί είναι πολύ δύσκολη περίοδο. Τι σημαίνει όμως οι μετεγκαταστάσεις? Για να καταλάβουμε, γιατί κάποιους τους βλέπουμε λίγο επιβλακτικούς ενδεχομένως. Μία μετεγκατάσταση. Οι μετεγκαταστάσεις, για να μιλήσω, θα βάλω μέσα και το κομμάτι της Μαυροπηγής. Παρόλο που έχει καθυστερήσει και έχουν ξεκινήσει και μάλιστα οι προμελέτες πρόσφατα. Λοιπόν, Ποντοκόμη, Ακρινή, Ανάργυρη, Μαυροπηγή είναι ποσά της τάξης άνω των 500 εκατομμυρίων ευρώ. Αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει 500 εκατομμύρια ευρώ σε δραστηριότητα? Εγώ δεν θα σας έλεγα να πέσουν όλα. Ένα σημαντικό κομμάτι αυτών να μπορέσουν να πέσουν στην παραγωγική διαδικασία, θα ενισχυθεί όλος ο κλάδος των τεχνικών επαγγελμάτων, όλος ο κλάδος των υπηρεσιών. Και με τη λογική που σας έλεγα πριν και τον... Δούλευαν δορυφορικά πάρα πολλές επιχειρήσεις. Και λέτε γιατί καθυστέρησε η Ποντοκόμη. Ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή, θα σας πω μόνο το κυριότερο παράδειγμα, ότι αυτή τη στιγμή και να θέλουμε, δεν μπορούμε να δώσουμε, να πούμε έτσι, εμείς προφανώς δεν δίνουμε, ενώ η περιφέρεια, ο κάτω κτλ. Οικόπεδα στους οικοπεδούχους, παρόλο που ξεκίνησε η διαδικασία προετοιμασίας, διότι δεν έχει εγκριθεί το τοπικό. Γιατί δεν έχει εγκριθεί? Είναι ευθύνη του Υπουργείου και του Συμβουλίου της Επικρατείας. Μάλλον δεν έχει σταλεί στο Συμβούλιο της Επικρατείας, για να μην δίνουμε ευθύνες όπου και δεν υπάρχουν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και μάλιστα τώρα συζητάνε για νομοθετική ρύθμιση η οποία θα πρέπει να υπάρξει και κοιτάμε να δούμε τώρα πώς θα γίνει με αυτό το κομμάτι. Εγώ έχω την τύχη σαν τεχνικό επιμελητήριο με μια επιτροπή που όρισε ο Περιφερειάρχης της Δυτικής Μακεδονίας, ο κ. Καρυπίδης, και σε μια λαϊκή συνέλευση που έγινε στην Ποντοκόμη, στην τελευταία λαϊκή συνέλευση, και ζητήθηκε από το τεχνικό επιμελητήριο ένας εκπρόσωπος. Και ζητήθηκε και από την ίδια τη διοικούσα να πάω εγώ, με την έννοια περισσότερο της συσχέτισης στο αντικείμενο. Έτσι. Λοιπόν, το παρακολουθούμε, ας πούμε, το ζήτημα της Ποντοκόμης. Αλλά για να πούμε αλήθεια, αυτή τη στιγμή προσπαθούν να τελειώσει σκάφη. Όπως λέμε σκάφη, δηλαδή να μπορέσουμε να κάνουμε τα ζητήματα της οδοποιίας. Τουλάχιστον να υπάρχει το ζήτημα της οδοποιίας και το ζήτημα της υδροδότησης. Ναι, διότι αν δεν υπάρχουν αυτά σε μερικούς μήνες... Όμως για να υπάρχουν αυτά πρέπει να ξέρουμε και πώς... Όχι αυτό μόνο. Πρέπει να ξέρουμε και πώς κινείται η ΔΕΗ. Τι σκέφτεται να κάνει, πού να προχωρήσει, ποιες οι δραστηριότητες της ΔΕΗ, ποια τα χωριά που τα επόμενα χρόνια θα μετεγκατασταθούν. Γι' αυτό υπάρχουν και αυτές οι καθυστερήσεις, κύριε Πρόεδρε. Ναι. Θα σας μιλήσω και για την Ακρινή και τους Αναργύρους, γιατί είναι δύο διαφορετικών ειδών μετεγκαταστάσεις και θέλω να πούμε αλήθειες. Το ζήτημα της Ποντοκόμης, αν θέλετε, έχει δρομολογηθεί σε ένα μεγάλο βαθμό.
Εάν η ΔΕΗ για οποιοδήποτε λόγο δεν μπορέσει να καλύψει τη μετεγκατάσταση της ποντοκόμης, η μετεγκατάσταση ακυρώνεται και τουλάχιστον για 12 μήνες για ένα χρονικό διάστημα δεν μπορεί πρέπει να ξαναπροκηρυχτεί. Υπάρχει τέτοια περίπτωση? Η ΔΕΗ έχει αποδείξει, εκτός από μερικά θέματα που συνέβη μια-δυο στο Μίντιο, ότι ως τώρα όλες τις μετεγκαταστάσεις τις υλοποίησε όταν έβγαιναν αποφάσεις, πλην κάποιες περιπτώσεις που είχαν με κάποιο χωράφι στο Μίντιο κτλ. Και όταν τελείωνε ο λιγνίτης και έπρεπε να προχωρήσει. Ότι δεν υπάρχει. Και εσωτερικά από τη ΔΕΗ ότι δεν υπάρχει αυτή η περίπτωση. Αλλά θα σας κάνω ένα ερώτημα. Προηγουμένως συζητούσαμε για το ασφαλιστικό. Εμπιστευόμαστε αυτή τη στιγμή? Η ΔΕΗ είναι η πιο κρατεά, η πιο δυνατή επιχείρηση που έχουμε στη χώρα. Εγώ δεν εμπιστεύομαι κανέναν. Τι μπορούμε να εμπιστευτούμε και τι μπορούμε. Κανένα δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε, υπό την έννοια ότι δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει σε ένα δηλαδή, τοπίο σε 15... διαρκώς μεταβαλλόμενο. Εάν μέχρι τέλος, σε 18 μήνες, αρχής γενομένης από το Μάιο, αν δηλαδή μέσα στο φθινόπωρο η ΔΕΗ το αργότερο δεν κάνει την παρακατάθεση των αντίστοιχων χρημάτων, ανεξάρτητα των διαδικασιών που έχει, τότε θα μπορούσε να κηρυχθεί άκερη. Μέχρι όμως και χθες προχθές οι συζητήσεις που έχουν, αλλά και αυτά που βγαίνουν, τουλάχιστον αυτά που θέλουν ενδεχομένως ή αυτά που βγαίνουν, είναι ότι παρόλες τις δυσκολίες η μετεγκατάσταση της ποντοκόμης είναι πρώτη προτεραιότητα, όχι μόνο για την Πτολεμαΐδα 5, αλλά και γενικότερα για τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με την αξιοποίηση του λιγνητικού κοιτάσματος. Γιατί τα καλύτερα λιγνητικά κοιτάσματα είναι στο ρηχείο Καρδιάς μέχρι την ποντοκόμη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εάν μεθαύριο πούμε έκλεισε ο λιγνίτης, ας το πούμε με απλά λόγια, για οποιονδήποτε λόγο, για οτιδήποτε δεν μπορεί να συμβεί, τότε αντιλαμβάνεστε ότι όλα έχουν πρόβλημα. Και αν πάμε στο κομμάτι της Ακρινής και των αναργύρων, και ιδιαίτερα ας πούμε της Ακρινής, οι ανάργυροι έχουν το Σάββατο λαϊκή συνέλευση μεθαύριο. Η Ακρινή και οι ανάργυροι έχουν στο νομοθετικό πλαίσιο ότι πρέπει να ολοκληρωθεί μέχρι το 2020. Έχουν κάνει την επιλογή των χώρων τους με την μία δυσκολία την ευκολία. Ξέρετε που είναι το θέμα? Είναι το θέμα ποιος θα βάλει τα μισά χρήματα. Μισά θα τα βάλει η ΔΕΗ. Τα άλλα μισά του ελληνικού κράτους, από ποιον τρόπο, από ποιον κωδικό και πώς θα πληρωθούν, είναι ζητήματα που πρέπει να λυθούν. Και είναι ζητήματα που πρέπει να λυθούν τώρα. Όταν λέω τώρα, αν όχι σήμερα, έτσι το ίδιο ισχύει και για την ποντοκόμη και τα λοιπά, πρέπει να λυθούν άμεσα κατά τον δυνατόν τρόπο. Διότι πρέπει να υπάρχει ένας προγραμματισμός, όχι μόνο στο μελετητικό. Οι δήμοι δεν μπορούν να αναλάβουν να σηκώσουν το βάρος και να χρηματοδοτήσουν μέρος των υποδομών. Ακριβώς, θα σας πω. Όχι μόνο στο μελετητικό, αλλά και στο χρηματοδοτικό της υλοποίησης των υποδομών. Εάν η ποντοκόμη, παραδείγματος χάρη, για να είναι ένας σύγχρονος οικισμός, θα χρειαστεί ένα ποσό της τάξης από 30 έως 50 εκατομμύρια ευρώ. Σκεφτείτε η Μαυροπηγή, ας το πούμε χονδρικά, το 1/2 και Ακρινή τα 2/3. Το νέο Κλήτος. Λοιπόν, το νέο Κλήτος έχει γίνει μία υπερβολή, έτσι. Μία υπερβολή. Δεν μιλάμε για τέτοιες υπερβολές. Μία μόνο υπερβολή έγινε. Όταν λέω μία υπερβολή, μήπως έγιναν και περισσότερες υπερβολές. Λοιπόν, δεν μιλάμε για τέτοιες υπερβολές. Προσπαθούμε να δούμε. Με την Ακρινή και μέρος αξιοποίησης της ΕΠ έχουν γίνει πολλές ενέργειες. Αλλά δυστυχώς οι ρυθμοί, για λόγους γραφειοκρατικούς, σας είπα το κυριότερο, είναι πολύ αργοί. Ιδιαίτερα το χρηματοδοτικό στις δημόσιες υποδομές. Στις ιδιωτικές υποδομές ελπίζω ότι δεν θα υπάρχει ζήτημα. Ναι, και τώρα που βιώνουμε και μια οικονομική κρίση. Παλιότερα υπήρχαν πάρα πολλά. Παλιότερα, κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη τώρα, και παλιότερα που υπήρχαν χρήματα, πάντα υπήρχαν οι καθυστερήσεις. Εδώ ζούμε, ξέρουμε τι γινόταν με τις μετεγκαταστάσεις. Δυστυχώς έχετε δίκιο. Και το ξέρετε και το ξέρουμε. Μαζί πορευτήκαμε, το γνωρίζουμε πολύ καλά. Πάντα γινόταν το ίδιο πράγμα. Μια καθυστέρηση. Μόνο όταν πιεζόταν η ΔΕΗ και ήθελε άμεσα λιγνίτη, τότε προχωρούσαν και κάποιες διαδικασίες και δινόταν και κάποια χρήματα. Και μην ξεχνάμε τον τοπικό πόρο τι έγινε, τώρα άνοιξε. Θα σας πούμε και. Ναι, εντάξει, ο τοπικός πόρος τώρα άνοιξε. Προχθές έγινε και η δεύτερη κατανομή. Ναι, η δεύτερη κατανομή, το ανέφερε ο κύριος Περιφερειάρχης και ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης. Να σας πω ένα παράδειγμα μόνο σε αυτό. Για τους πυλώνες υψηλής τάσης που αφορά και την Κοζάνη, αφορά και την Ακρινή, ενδεχομένως και κυρίως την Ποντοκόμη. Έτσι, αφορά δηλαδή και την επέκταση της Κοζάνης. Μιλάμε για τους πυλώνες οι οποίοι διασχίζουν την επέκταση του σχεδίου πόλης της Κοζάνης. Δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερα. Τι να πούμε. Έτσι. Επέκταση του σχεδίου πόλης. Το τεχνικό επιλητήριο ήρθε και για το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο Κοζάνης. Άλλη ιστορία, άλλη μεγάλη ιστορία. Λοιπόν, καλά, και η ΖΕΠ, ολόκληρος οικισμός μέσα με τις κολόνες της ΔΕΗ και δαπανήθηκαν τόσα χρήματα. Λοιπόν, σταματάω γιατί θα πω πολλά και θα πείτε και πολλά. Οι πυλώνες υψηλής τάσης. Ξέρετε ότι ο Δήμος Κοζάνης με την προηγούμενη Δημοτική Αρχή έδωσε τα τεύχη με την αναπτυξιακή στην υποστήριξη που είχε με την Άνκο, εννοώ. Δώσανε τα τεύχη, παρακολουθήσαμε τη διαδικασία και εντός 2 μηνών πήραν την έγκριση των περιβαλλοντικών. Τη διαδικασία δηλαδή για την περιβαλλοντική αδειοδότηση της νέας όδευσης. Τι έχουν κάνει από τότε? Τίποτα.
Τίποτα. Λοιπόν, πείτε σας παρακαλώ τι άλλο να κάνει, γιατί ταχώνουμε εντός εισαγωγικών. Λέμε στην αυτοδιοίκηση τι να κάνει σε αυτό το κομμάτι η αυτοδιοίκηση όταν δεν έχει τους πόρους, όταν πηγαίνει κάτω και βλέπει, ας πούμε, για να μην σας πω λεπτομέρειες, θα κουράσω τους θεατές. Όχι, μην το πάμε πολύ σε αυτοδιοίκηση. Όχι, δεν θα το πω αυτοδιοίκηση. Εννοώ να μην σας πω περισσότερες τεχνικές λεπτομέρειες. Όχι. Για το πόσες φορές μέχρι δηλαδή και να κάνουμε διατρήσεις ανά 15 μέτρα μας είχαν ζητήσει όταν ήμασταν πριν 2 χρόνια. Κλείνουμε με τις μετεγκαταστάσεις. Πρέπει να κινούνται όλα σύμφωνα με τα χρονοδιαγράμματα και να υπάρχει και το κατάλληλο timing που λέμε, κύριε Πρόεδρε. Αυτή τη στιγμή, ναι, ακριβώς. Αυτή τη στιγμή στην Ποντοκόμη έχουν γίνει περίπου 1000 αιτήσεις. Έχουν περάσει τις 950. Γιατί προφανώς δεν είναι μια κλειστή διαδικασία, μια διαδικασία ανοιχτή. Έτσι, συζητούσα πριν με την αρμόδια, το αρμόδιο στέλεχος που το χειρίζεται σε επίπεδο περιφερειακής ενότητας Κοζάνης. Λοιπόν, είναι μια ανοιχτή διαδικασία. Αντιλαμβάνεστε ότι μιλάμε για, εγώ δεν σας λέω 1000 άτομα, οι οικοπεδούχοι με την αγωνία που έχουν, το ζήτημα της χρηματοδότησης για να ξεκινήσουν τη ζωή τους, δεν είναι μόνο το οικονομικό που σας είπα προηγούμενα, είναι και το ουσιαστικό. Διότι αυτή τη στιγμή με η Ποντοκόμη δεν έγινε γιατί θέλανε κάποιοι να τα οικονομήσουν. Και να το πούμε έτσι, γιατί πρέπει να τελειώσει. Μπορεί τα παλιότερα χρόνια να γινότανε. Τώρα οι τιμές είναι τέτοιες που δεν είναι αυτές για να πούμε ότι γίνονται για να οικονομήσουν. Να οικονομήσουν τώρα. Έτσι. Και να σε ξεριζώνουν από τον τόπο σου. Ουσιαστικά ξεριζώνονται και μιλάμε για ένα προσφυγικό σου. χωριό που θα ξεριζωθεί δεύτερη φορά. Δεν μπορεί να μην είναι εκείνη η γενιά, να είναι. Υπάρχουν όμως και ακόμη και κάποιοι παλαιότεροι που λένε καλύτερα να μείνω εδώ πέρα. Ας μην το πω έτσι, θα είναι λίγο μακρόβιο. Ναι, να μην το πούμε. Ναι. Κλείνουμε λίγο με τις μετεγκαταστάσεις για να προλάβουμε. Έχουμε ένα 15 λεπτό στη διάθεσή μας. Θέλω να πάμε λίγο στη μονάδα 5. Στη μονάδα 5. Ναι, οι θέσεις σας, ποια τα ωφέλη που θα προκύψουν από τη λειτουργία της μονάδας 5 για την περιοχή μας. Το Τεχνικό Επιμελητήριο, κυρία Μαρκοπούλου, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την ερώτηση. Γιατί εμείς ήμασταν από τους υπέρμαχους της Πτολεμαΐδας 5 και ήμασταν από αυτούς οι οποίοι τεκμηρίωσαν, σας είπα ένα προηγούμενο παράδειγμα, του γιατί πρέπει να γίνει η Πτολεμαΐδα 5 ως μονάδα βάσης. Είναι άλλα προφανώς τα δεδομένα του 10, άλλα του 15 και άλλα θα είναι του 20. Και το είπατε πάρα πολύ ορθά προηγουμένως στην αναφορά σας που είχατε. Η Πτολεμαΐδα 5 είναι μια δραστηριότητα στη τάξη του 1,4 δις ευρώ. 1.400 εκατομμύρια ευρώ. Από αυτά, για να μην γελιόμαστε, περισσότερο θα πάνε σε μηχανολογικό εξοπλισμό, θα πάνε στο εξωτερικό. Ναι. Υπάρχει ωστόσο ένα πολύ μεγάλο κομμάτι το οποίο εμείς επιθυμούμε να γίνει, δεν θα πούμε με τον Α ή με τον Β, αλλά να γίνει κατά το δυνατόν από τη Δυτική Μακεδονία. Να γίνει δηλαδή σε επίπεδο μηχανικών, τεχνικών, υπηρεσιών, προμηθευτών, τη Δυτική Μακεδονία. Γι' αυτό το λόγο, ως Τεχνικό Επιμελητήριο, είχαμε αναλάβει την πρωτοβουλία πριν 3 χρόνια και επικαιροποιήθηκε πάλι και με την Περιφερειακή Αρχή και με την προηγούμενη και με την. Θα αξιοποιηθούν μηχανικοί από το Τεχνικό Επιμελητήριο. Ναι, θα σας πω γιατί έχει πολύ μεγάλη αξία και είναι. Ή θα έρθουν από την Αθήνα ή από άλλες πόλεις ή από το εξωτερικό. Και θα σας δώσω και μία είδηση. Και θα καταλάβετε τι. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Γι' αυτό λοιπόν είναι αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, υπό τον κύριο Τουρλιδάκη, υπό τον Βρυτανή, η διαδικασία της αξιολόγησης, να δούμε δηλαδή μελετώντας τις άλλες μονάδες, ποια είναι η ανάγκη σε αγαθάς υπηρεσίες, για να μπορούμε να είμαστε πιο στοχευμένοι. Πριν από 1 μήνα επισκέφτηκα, επίσης σε γνώση εννοείται όλα αυτά είναι τις δικού σας κτλ., την Αθήνα, όπου ζήτησα από τα στελέχη της Στέρνα, της ανάδοχου δηλαδή εταιρείας, και τους είπα ότι θέλουμε να έρθετε εδώ. Δεν μας ενδιαφέρει αν θα είναι μόνο Τεχνικό Επιμελητήριο και περιφέρεια προφανώς, γιατί ξέρω ότι και ο κύριος Πλακεντάς και ο κύριος Καρυπίδης μπήκαν στην ίδια διαδικασία, δηλαδή και μάλιστα ήταν σε γνώση τους, γιατί τους ενημέρωσα. Αλλά θέλουμε να μπούμε και το ενδεχομένως και το εμπόριο βιοτεχνικό και το οικονομικό. Δεν έχουμε ζητήματα δηλαδή το οποίο δεν συμμετέχουν. Η ουσία μας ενδιαφέρει. Και ποια είναι η ουσία? Ελάτε εδώ, δείξτε μας το χρονοδιάγραμμα της υλοποίησης, δείξτε μας τι περίπου θα απαιτηθεί. Εμείς αντιλαμβανόμαστε ότι είστε μια ιδιωτική εταιρεία και δεν μπορούμε στις ιδιωτικές εταιρείες να πούμε το Α ή το Β, αλλά είναι μια σχέση κέρδους και για εσάς, κέρδους και για εμάς. Δηλαδή, όσο περισσότερους απασχολείστε εδώ, αν κάπου υστερούμε, πείτε το μας εγκαίρως, να καθίσουμε να τους βάλουμε εντός εισαγωγικών στα θερανή, να τους δώσουμε τις ιδιαίτερες γνώσεις, να πάρουμε από εδώ.
Τους άρεσε, στην αρχή ήταν λίγο επιφυλακτικοί να είμαι ειλικρινής. Τώρα περιμένουν μια επιστολή από το τεχνικό επιμελητήριο, έχουμε πει την επόμενη εβδομάδα, για να έρθουν, ελπίζουμε, σε 1-1,5 μήνα. Αν να γίνει κάτι και να γίνει μια παρουσίαση στο τεχνικό επιμελητήριο, θα είναι στην περιφέρεια, θα είναι προκειμένου να αξιοποιηθεί ο κόσμος και από την περιοχή. Για να δούμε τι ακριβώς σημαίνει και τι ακριβώς σημαίνει με οικονομικούς και με τεχνικούς όρους αυτό το έργο. Διότι όλοι μας ακούμε μία από το Λεμαΐδα 5 και θεωρούμε ότι είναι κάτι που απλά θα καίει λιγνίτη και θα βγάζει διοξείδιο του άνθρακα. Δεν είναι έτσι. Είναι μία οικονομική επίσης δραστηριότητα, η οποία κατά τη φάση κατασκευής της 1% να δώσει παραπάνω. 1% αντιλαμβάνεσαι στα 1,5 δις. Είναι ένα πολύ σημαντικό αναπτυξιακό. Μιλάμε για 15 εκατομμύρια ευρώ. Είναι ένα πολύ σημαντικό αναπτυξιακό έργο για την περιοχή. Όσο πόρος το χρόνο. Μόνο 1%. Και μιας και είπατε και για τον τοπικό πόρο. Σας δώσω και την είδηση. Ναι, μου δώσετε και την είδηση και πάρα πολύ σημαντικό αυτό, αρκεί να αξιοποιηθεί κόσμος από την περιοχή. Δεν μπορούμε να τους επιβάλλουμε. Να μην καλλιεργήσουμε ελπίδες. Ιδιωτική εταιρεία είναι. Ιδιωτική εταιρεία με υπεργολάβωση, ήταν σαφές. Έτσι. Και αλλά τουλάχιστον είναι κατά το δυνατόν από εδώ τα στελέχη. Να θα κοιτάξει τα συμφέροντά της. Πρώτα τα συμφέροντά της και μετά τα συμφέροντα της περιοχής. Εντάξει. Τα συμφέροντα... Κύριε Πρόεδρε, τα ξέρετε αυτά. Πρώτα θα κοιτάξει να δουλέψει η εταιρεία και να δουλέψει με τον καλύτερο τρόπο. Εσείς το μόνο που μπορείτε να κάνετε είναι να πιέσετε. Για ενέργεια μιλούσαμε και για εξωτερικό συναδέλφων που φεύγουν. Ναι, να πιέσετε. Ακριβώς. Μπορείτε να πιέσετε σε συνεργασία όλοι μαζί και με τον κύριο Περιφερειάρχη και με τους αντιπεριφερειάρχες να πιέσετε προς αυτή την κατεύθυνση. Και τους βουλευτές, μην ξεχνάμε και τους βουλευτές. Εντάξει. Δεν έχουμε ζητήματα του ποιο θα είναι. Η περιφέρεια προφανώς σε θεσμικό επίπεδο άλλωστε είναι στο υψηλότερο επίπεδο. Εμείς σε επίπεδο τεχνικού συμβούλου, όποιος μπορεί να συνεισφέρει, όχι μόνο σε αυτό, αλλά σε οποιαδήποτε, για μας είναι μας ενδιαφέρει η ουσία. Ναι, πάμε λίγο στον τοπικό πόρο ανάπτυξης. Οι προτάσεις σας πάντα συγκεκριμένες. Βγήκατε με μια δήλωση με πιο συγκεκριμένες ακόμη προτάσεις. Πρέπει να υποστηρίξει, όπως σημειώσατε, κατά προτεραιότητα δράσεις ανάσχεσης των επιπτώσεων της μεταλλιγνητικής περίοδου. Όπως δύο παραδείγματα. Κοιτάξτε. Είναι από τα δύσκολα ερωτήματα αυτό. Ναι, είναι και πολύ δύσκολο θέμα και ασχοληθήκαμε. Επειδή είναι πολύ δύσκολο θέμα, όχι ότι είναι δύσκολο το απαντήσω. Είναι από τα δύσκολα ερωτήματα αυτό. Γιατί θέλουν μεγάλη ανάλυση. Γιατί δεν καταλήξαμε τόσα χρόνια τι πρέπει να κάνουμε τον τοπικό πόρο. Πρακτικά λέμε, σταματήστε τις πάσης φύσεως, ας το πούμε έτσι με πολύ απλά λόγια, επιδοτήσεις, και να εστιάσουμε στην απασχόληση και στα περιβαλλοντικά έργα στον άξονα στα οποία πλήττονται. Λοιπόν, γιατί το λέμε αυτό θα μου πείτε, τι γινόταν ή τι γίνεται. Οι ανάγκες είναι πάρα πολύ μεγάλες. Εμείς δεν ψέχουμε ούτε το ένα ούτε το άλλο. Αντιλαμβανόμαστε ότι οι ανάγκες είναι πολύ μεγάλες. Ναι, και εγώ έχω μια διαφορετική άποψη. Και γι' αυτό στην Επιτροπή Παρακολούθησης. Η ΔΕΗ δραστηριοποιείται στην περιοχή, η ΔΕΗ πρέπει να κάνει αυτά τα έργα. Ναι, τα περιβαλλοντικά και μάλιστα είναι εκ του νόμου και τα περιβαλλοντικά και όλα αυτά. Και όχι να αξιοποιούμε τον τοπικό πόρο για την απορρίπανση της περιοχής. Υπάρχουν μερικές πολύ αξιόλογες προτάσεις. Σας είπα προηγουμένως ακροθυγώς ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία η έκταση και το τι δραστηριότητα θα βάλει στην έκταση. Εάν δηλαδή εμείς βγούμε και πούμε στο τοπικό πόρο, ναι, ας το πούμε με πάρα πολύ απλά λόγια. Αυτό το κτίριο, μιλήσαμε για το Λεμαΐδα, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για το κτίριο στο Μαυροδέντρι, που μένει, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για ένα κτίριο για το, δίπλα στο ΚΤΕ, για το ΤΕΙ. Δηλαδή δεν έχουμε. Αυτό εδώ το κτίριο, δώστε το σε νεοφυείς επιχειρήσεις νέων ανθρώπων, οι οποίες θα έχουν συσχέτιση ΑΒΓ, επιδοτούμε αυτό το κομμάτι για να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να δουλέψουν στα 2 ή 3 ή 4 πρώτα χρόνια. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι κάτι που δεν έχει υποθεί. Ναι, φοβερό. Είναι κάποιες από τις καλές πρακτικές που γίνονται στο εξωτερικό. Και μάλιστα, αν θέλετε κιόλας, το έχουμε συζητήσει και μεταξύ μας οι φορείς. Απλά δεν πήγαμε στο επόμενο βήμα. Κάναμε μια προσπάθεια με την κοινωνική οικονομία, απέτυχε σε επίπεδο Υπουργείου με την έννοια ότι έφυγε το μέτρο. Ας προσπαθήσουμε μόνοι μας. Ή να δούμε, παραδείγματος χάρη, τα ζητήματα της εκπαίδευσης των τελεχών. Θέλουμε δηλαδή, τι θέλουμε, τώρα μιλάμε για το Λεμαΐδα 5. Και εμείς, μάλιστα, στο τεχνικό επιμελητήριο θα καταθέσουμε και μια αντίστοιχη πρόταση. Και με τα άλλα επιστημονικά επιμελητήρια. Πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε, λέμε, τα θερμοκήπια με τηλεθέρμανση. Το να λέμε θερμοκήπια με τηλεθέρμανση και πάρει 350.000 ευρώ, όπως κάναμε, δεν βγαίνει. Καλά, θερμοκήπια με τηλεθέρμανση, όνειρο θερινής νυχτός. Ναι, αν βγούμε όμως προκηρύξουμε, ξέρουμε ποιο θα είναι το παραγόμενο προϊόν. Ξέρουμε πού θα πουληθεί. Ξέρουμε πώς αυτός που θα μπει μέσα στο επάγγελμα θα μπορεί να ασχοληθεί, τότε ναι, μπορούμε να το δούμε. Αυτό εννοούμε με πολύ απλά λόγια. Έτσι, και διάφορες τέτοιες δράσεις. Και γι' αυτό και κάτι ακόμα. Αυτές είναι δράσεις οι οποίες αναγκαστικά, κάποιες από αυτές, θα πρέπει να τις ξαναβλέπουμε. Γιατί
Είναι άλλα που θα πούμε, αυτά που θα πούμε τώρα το 2015 και άλλα αυτά που θα πούμε το 2016 ή 2017. Διότι δυστυχώς στη χώρα μας ειδικά ζούμε σε ένα ραγδαίος μεταβαλλόμενο οικονομικό τοπίο και αναπτυξιακό τοπίο, με όλα τα προβλήματά του. Κλείνω με το τεχνικό επιμελητήριο. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για πολλές ώρες ακόμη. Όχι, πέρασε ήδη. Γιατί έχουμε και τα δύο, να σας πω και 2-3 πρωτοβουλίες. Και με τα Γρεβενά, σας είχα πει με τον κύριο Πλακεντά, ας πούμε, 2 πρωτοβουλίες που. Μία πρωτοβουλία στα Γρεβενά με τα γεφύρια και με την τηλεθέρμανση. Ναι, και με την τηλεθέρμανση. Που το προχωράτε με τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, ναι. Με τον κληθήκαμε από τον κύριο Σιμαντράκο, από τον Αντιπεριφερειάρχη. Πρώτα η αλήθεια είναι και είχαμε κληθεί για το γεφύρια. Μόλις είχαν αρχίσει να πούμε τα γεφύρια, ναι, όταν έγινε η ζημία στα Γιάννηνα με το γεφύρι της Πλάκας, κληθήκαμε και τι κάναμε. Είδαμε και την εφορία αρχαιοτήτων που, που έχει μόλις συσταθεί εδώ και 1 χρόνο της εφορίας αρχαιοτήτων Γρεβενών, γιατί έχουν αλλάξει το οργανόγραμμα. Καθίσαμε σε ένα τραπέζι αρκετές φορές. Ήρθε στη διοικούσα, οι συνάδελφοι των μονίμων επιτροπών. Βγήκαν μπροστά νέοι συνάδελφοι, ήδη έχουν επισκεφτεί, έχουν κάνει 3 εξορμήσεις μέχρι σήμερα και έχουν καταγράψει και μάλιστα στο ένα του Ματσαγκάνη, έτσι για να σας δώσω, ναι, το οποίο είχε πολύ φοβερά προβλήματα. Μόλις εχθές στείλαμε μία προσέγγιση τεχνική για το πώς πρέπει να αντιμετωπιστεί άμεσα. Γιατί είχε γίνει μία ειδική συνεδρία στην οποία ζήτησε ο αρμόδιος αντιπεριφερειάρχης, παρουσία του αρμόδιου, δηλαδή και ο κύριος Σιμαντράκος με τον κύριο Δασταμάνη. Παρευρεθήκαμε στο τεχνικό επιμελητήριο και προσπαθήσαμε να τους βοηθήσουμε στο μέτρο το δυνατό. Και πρέπει να πω κάτι, ότι έχει πολύ καλές ιδέες ο κύριος Σιμανδράκος. Ναι, και πιέζει προς κάποιες κατευθύνσεις. Ελπίζω να βγει σε καλό. Ναι, να βγει σε καλό, να προχωρήσετε τα γεφύρια και την όχι μόνο τα γεφύρια, αλλά και κάποια από τα αρχαία μνημεία. Τι κάνουμε σε πρώτη φάση? Πάμε, βλέπουμε, εντοπίζουμε και λέμε ότι αυτό κινδυνεύει, αυτό δεν κινδυνεύει. Υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία με την οποία γίνεται μια συγκεκριμένη αποτύπωση και τη δίνουμε. Προφανώς δεν κάνουμε τη μελέτη των γεφυριών. Αυτό δεν κάνει ο κάθε συνάδελφος ο οποίος είναι μελετητής. Πάμε ή ο δημόσιος υπάλληλος ο οποίος έχει επιφορτιστεί με αυτό το ζήτημα. Πάμε στο δεύτερο. Έρχονται και λέμε, έχουμε μιλήσει πάρα πολλές φορές για τη τηλεθέρμανση στα Γρεβενά. Πάρα πολλές φορές. Έχουμε μελέτες από το 1998-99. Εγώ θυμάμαι από το 1998 με κάναμε την βιομάζα. Μια ομάδα εργασίας. 7 μήνες ήδη δουλεύουν οι συνάδελφοι. Πέρασε και στο προηγούμενο Περιφερειακό Συμβούλιο. Συγκροτήσαμε ήδη επιστημονική. Οι 7 εκ των 10 συναδέλφων είναι από τα Γρεβενά. Οι υπόλοιποι 3 είναι συνάδελφοι με ιδιαίτερη εμπειρία για να μπορούν να βοηθήσουν. Το τεχνικό επιμελητήριο έχει ένα πλεονέκτημα. Και φαντάζομαι και τα υπόλοιπα. Επειδή εμείς μπορούμε να στήσουμε ομάδες έργου. Εμείς δεν είμαστε ένας φορέας ο οποίος είναι κερδοσκοπικός. Δηλαδή, θα σας πω αυτή η ιστορία με την τηλεθέρμανση, το αν μπορεί να γίνει ή όχι. Βλέποντας αν μπορεί να γίνει χρήση ξηρού λιγνίτη, ξυλίτη, η βιομάζα, ποια είναι τα πραγματικά στοιχεία της βιομάζας, αξιοποιώντας τις προηγούμενες μελέτες, έτσι ώστε να τους πούμε προχωρήστε ή μη, γιατί αυτή είναι η διαδικασία, έτσι πρακτικά, είναι για 5.000 ευρώ. Καταλαβαίνετε τώρα γιατί συζητάμε. Δηλαδή, είναι ουσιαστικά, τα περισσότερα είναι δωρεάν. Είναι ουσιαστικά τα τηλέφωνα. Ναι, το είπατε πολύ χαρακτηριστικά. Μπορείτε άμεσα να συστήσετε μια ομάδα εργασίας. Οι οποίες να είναι από οπουδήποτε. Ναι. Να είναι δηλαδή και από το Πανεπιστήμιο και από το ΤΕΗ και από το Εθνικό Κέντρο Ευρωτεχνολογίας και από το Κέντρο Περιβάλλοντος. Ναι, και από ιδιώτες. Δηλαδή δεν έχεις πρόβλημα. Από δημόσιους υπαλλήλους. Δεν έχεις πρόβλημα να περιοριστείς αναγκαστικά. Έτσι, γιατί δεν είναι αυτός ο ρόλος μας. Προχωράει το θέμα της τηλεθέρμανσης. Ναι, προχωράει και μάλιστα έχω εκπλαγεί θετικά με την ένταση με τα οποία οι συνάδελφοι εργάζονται. Έτσι, για αυτό εδώ. Είναι δηλαδή μόνο τα email και μάλιστα. Είναι ενδιαφέρουσα πρόταση και θα λύσει πάρα πολλά προβλήματα. Και συνεδριάζουν στα Γρεβενά. Ναι. Ορεινά Γρεβενά, ξενοδοχειακές μονάδες και πολλά ακόμη. Είναι και άλλα την πρωτοβουλία με τον κύριο Πλακεντά. Η πρωτοβουλία με τον κύριο Πλακεντά περιμένουμε τώρα μετά τη διαδικασία της Biennale. Είπαμε να καθίσουν αυτή η ιστορία και να δούμε λίγο το ζήτημα με την. Είναι αυτό που σας είπα προηγουμένως, με τη βιομηχανική κληρονομιά. Για την καταγραφή υπάρχει ένα site σε επίπεδο περιφέρειας, το οποίο ενδεχομένως θα μπορούσε να αξιοποιηθεί και να φορτώσουμε, να σηκώσουμε και όλη την πληροφορία ό,τι υπάρχει. Γιατί όπως είδατε και με τα μηνύματα που σας έχουν στείλει, ειδικά για αυτό το θέμα υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και γι' αυτό σας έχω πει ότι δεν είναι μόνο ένα ζήτημα τεχνικό μελητήριο, είναι ζήτημα όλων. Λοιπόν, και έχουμε πάρα πολλά μηνύματα, εντάξει, δεν θα προλάβουμε να τα απαντήσουμε. Η αυτοδιοίκηση σας λείπει, κύριε Μαυροβατίδη, κύριε Πρόεδρε. Πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου τα προηγούμενα 3,5 χρόνια. Και μετά από χρόνια. Ναι, και μετά από χρόνια δεν είστε κοντά στην τοπική αυτοδιοίκηση.
Στα κοινά είστε. Αφού αφήνουμε το τεχνικό επιμελητήριο, ας έρθουμε λίγο τώρα, αφού μου κάνετε αυτές τις ερωτήσεις. Και έτσι να κλείσουμε. Να κλείσουμε. Λοιπόν, κοιτάξτε. Από το 1999 ήμουν από τους καποδιστριακούς μηχανικούς. Δηλαδή, ουσιαστικά καθίσαμε στα θρανία. Ξεκινήσατε από το Βέρμιο. Όχι από το Βέρμιο, από το Άσκιο. Από το Άσκιο με τον Νίκο τον Κατσαούνη. Με τον Νίκο τον Κατσαούνη. Και μάλιστα ήταν και ένα ιδιαίτερο φροντιστήριο εκεί, γιατί ακριβώς είδαμε στους μικρούς δήμους, στα χωριά, πώς πρέπει να αντιμετωπίσεις. Και δεν θα σας έκρυβα ότι μου λείπει ακόμα και η ενασχόληση, γιατί είχα γνωρίσει σπάνιους ανθρώπους εκεί πέρα, με ιδιαίτερα έτσι, αξιόλογα χαρακτηριστικά. Να βλέπεις δηλαδή τον απλό άνθρωπο πώς αγκαλιάζει και πώς λέει τι μπορούμε να κάνουμε για τον τόπο μας. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν με την αυτοδιοίκηση και λόγω αν θέλετε του εργασιακού χώρου κτλ. Τι βλέπω τώρα στο κομμάτι από το 2006. Ήμουν αντιπολίτευση και στις τελευταίες εκλογές δεν είχα κατέλθει υποψήφιος. Ήμουν αυτοδιοίκηση και είχα την τιμή με τον Λάζαρο τον Μαλούτα να είμαι πέρα από τεταλμένο σύμβουλος για τα θέματα μετεγκαταστάσεων. Είχα την τιμή να είμαι και πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου για 1,5 χρόνο. Επίσης πολύ μεγάλο σχολείο. Ναι, το νούμερο 2 είναι ο πρόεδρος. Ναι, επίσης πολύ μεγάλο σχολείο. Και νομίζω ότι κάνουμε και αρκετά πράγματα. Όπως ας πούμε τότε η τεκμηρίωση που στη Δυτική Μακεδονία κάνουμε για το ζήτημα του να μείνει το πανεπιστήμιο. Αν θυμάστε με την ιστορία του πανεπιστημίου, είχαμε κάνει τεκμηρίωση, είχαμε εργαστεί και είχαμε δώσει ένα 50σέλιδο κείμενο τεκμηριωμένο. Πάρα πολύ καλά, όπως τα θυμάμαι. Λοιπόν, και όχι μόνο αυτό, όπως είχαμε κάνει και τα ζητήματα με τα ενεργειακά, όπου είχαμε βάλει δηλαδή τι πρέπει, γιατί θα πρέπει να μιλήσουμε στη μεταλλιγνητική. Θα πρέπει να μιλήσουμε και για το εξωτερικό κόστος του λιγνίτη. Και από το Δημοτικό Συμβούλιο, όχι μόνο αυτό το κάνουμε μια άλλη εκπομπή, γιατί είναι μεταλλιγνητική. Αυτά είναι άλλες εκπομπές. Θέλω να σας πω δηλαδή ότι τώρα, αν μου λείπει, θα έλεγα ότι ήδη το τεχνικό επιμελητήριο έχει ήδη το αυτοδιοικητικό. Δηλαδή έχει το αυτοδιοικητικό και μάλιστα έχει και μια ευελιξία η οποία έχει να κάνει με συναδέλφους οι οποίοι έρχονται να βοηθήσουν και όλα αυτά. Δηλαδή δεν μου λείπει με την έννοια της δραστηριότητας. Με την έννοια του ενδιαφέροντος είναι αλήθεια ότι τα παρακολουθώ. Και παρακολουθώ όχι μόνο περιφέρεια άλλο να τα παρακολουθείς όμως απ' έξω, άλλο να συμμετέχεις. Αν θέλετε να βγάλετε είδηση για το αν θα συμμετέχουμε ή όχι. Δεν έφτασα εκεί ακόμη. Είναι και νωρίς βέβαια να ρωτήσω αν θα ασχοληθείτε με τα αυτοδιοικητικά. Είναι πολύ νωρίς. Είναι πολύ νωρίς ακόμα. Και δεν το ρωτάω. Έτσι, και δεν είναι αυτός ο σκοπός μας. Δεν είναι αυτός ο σκοπός δηλαδή. Νομίζω ότι η ερώτησή μου σε αυτή τη φάση δεν θα είχε ενδιαφέρον αν θα έλεγα, κύριε Μαυροβατίδη, θα ασχοληθείτε με την αυτοδιοίκηση μετά από 3,5 χρόνια. Δεν ξέρουμε εδώ τι γίνεται μετά από. Μισό χρόνο. Έχουμε καιρό ακόμη, έχετε ρόλο και πάρα πολύ σημαντικό. Πρόεδρος του Τεχνικού Επιμελητήριου του Τμήμα Δυτικής Μακεδονίας. Ήδη ανοίξατε πολλούς δρόμους και διάφορα ζητήματα που πρέπει να προχωρήσετε σε συνεργασία και με τους αντιπεριφερειάρχες αλλά και τον Περιφερειάρχη και όλους τους φορείς της Δυτικής Μακεδονίας. Εγώ να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Και τι θα λέγατε να πάμε να περπατήσουμε στην πλατεία? Σας άρεσε η πλατεία της Κοζάνης? Μ' αρέσει. Η πλατεία της Κοζάνης μ' αρέσει και κυρίως φαίνεται πιο ανοιχτή. Θα μου πείτε, έχουν φύγει και τα περίπτερα και όλα αυτά, αλλά μ' αρέσει η πλατεία της Κοζάνης. Και είναι και καλοφωτισμένη. Ελπίζω ότι παρόλα τα προβλήματα που υπήρχαν, ελπίζουμε ότι και θα τελειώσει και θα δοθεί έτσι προς χρήση. Είναι δηλαδή από τα μέρη που κάποιος μπορεί να περπατήσει, ας το πούμε έτσι πολύ απλά, και να απολαύσει. Αλλά η Κοζάνη της λείπουν πραγματικά οι δημοσιοχώροι και έχουμε και σαν τεχνικό επιμελητήριο το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο. Και για το σιδηρόδρομο τοποθετηθεί. Και θα πούμε και για το σιδηρόδρομο και για την Τέφρα θα πούμε και πολλά ακόμη. Μου αρέσει που ανεβάζετε φωτογραφίες από το Δημοτικό Κήπο. Που περπατάτε και πολύ καλά κάνετε και όλοι περπατάμε. Μου αρέσει που βάζετε και φωτογραφίες και αναδεικνύετε και πράγματα με τη ιδιότητα του μηχανικού, αλλά παράλληλα επισημαίνετε ότι πρέπει να προσέχουμε και το Δημοτικό Κήπο, όπως και όλους τους χώρους που κινούμαστε όλοι καθημερινά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Εγώ σας ευχαριστώ. Κύριε Μαυροβατίδη, να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και σαν τεχνικό επιμελητήριο για το βήμα που δίνει στους μηχανικούς. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Εδώ θα είμαστε, θα έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε και για τις εκλογές που έχουμε χρόνια ακόμη. Κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να ευχαριστήσω και εσάς που και απόψε μείνατε κοντά μας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη εβδομάδα την ίδια ώρα. Καλή σας νύχτα.